Μηνύσιμο. Το προφίλ της Μανδάμ ήταν ανοιχτό καταρχήν. Πρώτον, εδώ είναι τα χάλια της Μπουρίνη. Εδώ είναι τα χάλια σου, τέτοια μου, κυρία Τάνια μου, εδώ. Αυτό είναι τα χάλια. Α, να στο βάλω αυτό. Δεν παίζει, δεν ξέρω. Εδώ είναι τα χάλια τα δικά σου, έτσι. Εδώ. Δεν ξέρω εδώ με ποιον είσαι. Ούτε και με ενδιαφέρει. Έτσι, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Μαζί μου ήθελες να παίξεις. Και στη Λαϊκή θα έρθω, γιατί στη Λαϊκή είσαι εδώ. Και στη Λαϊκή θα έρθω και θα γελάσουμε. Και εσύ θα κλαις. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, θα κλαις. Αυτό που έκανες εδώ, αυτό που σε βάλανε να κάνεις, το πληρώσεις ακριβά αυτό. Και δεν είναι απειλή, είναι προειδοποίηση αυτή. Εντάξει, μάγκησα. Με μένα δεν παίζει κανείς. Θα σου πω πώς παίζεται το εργάκι εγώ. Όχι εσύ, εγώ θα σου πω πώς παίζεται το εργάκι. Εντάξει, με αυτά που έχεις πει. Εδώ το κομμενάκι σου. Εδώ είσαι εσύ, 55 χρονών, κούκλα, ζωγραφιστή. Εδώ είσαι εσύ. Εδώ είσαι εσύ. Εδώ είσαι πάλι εσύ. Και εδώ είναι η κυρία Γιαγιά, εδώ. Που βρίζει παιδιά και κάνει και ράνει. Και εδώ είναι το Μπουρινάκι. Εδώ. Αυτός ο άνθρωπος αυτός. Εδώ. Είναι το Μπουρινάκι. Κατάλαβες. Λοιπόν, θα τα πούμε από κοντά. Εμείς οι δύο και ο Σπύρος θα τα πούμε από κοντά. Πολύ κοντά όμως. Θες φωνάξει αστυνομία, θες φωνάξει όποιον θέλεις, φωνάξει όποιον θέλεις. Κάνε ό,τι θέλεις, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αφού θες να παίξουμε έτσι, έτσι θα παίξουμε. Θες το κάνεις εσύ, θες το κάνει τον Μπουρίνι, θες το κάνει κάποιος άλλος, ποσός και με νοιάζει, δεν με ενδιαφέρει. Δικό σου το θέμα, δικό μου το θέμα δεν είναι. Εντάξει. Από τη στιγμή που ένας άνθρωπος δεν σε πείραξε, γιατί αν μου βρεις ένα βίντεο που να σε βρίζω και να λέω κάτι, να μου το πεις. Άλλοι σε βρίσανε και καλά σου κάνανε και σε βρίσανε αν είσαι ομοφοβική και όλα αυτά που λες. Έτσι. Αφού θέλεις να παίξουμε, θα παίξουμε. Εδώ είσαι. Δεν είσαι κάτι άλλο. Αυτό είσαι εδώ. Δεν είσαι τίποτε άλλο παραπάνω για μένα. Εσύ είσαι εδώ η κορμάρα, η λεβεντοκορμάρα που μπορούσε να μας κρίνεις όλους και να πεις και τον άντρα μου φιόγκο. Κατάλαβες. Εδώ εσύ είσαι αυτή η κυρία. Κατάλαβες, κοριτσάκι μου. Λοιπόν, όλα έχουν ένα όριο και εσύ το όριο το έχεις ξεπεράσει. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά. Για τα δικά σας τα καπρίτσια που θέλετε να κάνετε, Ελένη μου, θα την πληρώσεις. Όχι, μην νομίζεις ότι θα πάθεις κάτι. Τίποτα απολύτως. Εγώ ούτε στη δουλειά σου θα έρθω να σε γεια σου, όπως λένε. Ούτε στη δουλειά σου, ούτε τίποτα. Εγώ θα έρθω να βάλω τα ξεφτιλίκια σου και να δείξω τα ξεφτιλίκια σου κανονικότατα, όπως πρέπει να στα δείξω. Έτσι. Για να δείτε ποια είναι η ρο, ποια είναι το μπάζο και ποιος είναι ο φιόγκος. Γιατί ο Σπύρος δεν σε πείραξε ποτέ. Κανέναν εδώ μέσα δεν πείραξε. Τον πειράξατε, τον ενοχλήσατε, πούστη τον έχετε ανεβάσει, πούστη τον έχετε κατεβάσει. Έτσι. Και ο Σπύρος δεν σας έχει ενοχλήσει ποτέ. Έτσι, γκομενάκια. Έτσι, για να δούμε. Αλήθεια, Τάνια, θέλω να μου πεις κάτι. Πώς το βλέπεις την Άσπα σαν ύφη? Πώς το βλέπεις? Για μένα είναι η καλύτερη φίλη μου. Εσένα δεν μπορείς να τη δεχτείς. Καταλαβες. Αυτή είναι η διαφορά μας. Μεγάλη διαφορά. Αυτά. Κατάλαβες, γλυκιά μου. Έτσι πάνε τα πράγματα. Θα τα πούμε από κοντά όπως πρέπει και εκεί που πρέπει να τα πούμε. Αγαπητή Έλενα Αγρίους. Εντάξει, αν ήθελες να κρυφτείς, θα έχεις κρυφτεί. Και σε είχα και συντονίστριά μου. Κιόλας, να είμαι στα μούτρα σου. Αφού το πας έτσι για τον Πίπη και θες για τον Πίπη, γιατί ο Πίπης δεν σε πείραξε πουθενά, αφού πήρατε φωτογραφιούλα του Πίπη, καλά κάνατε και πήρατε. Πάρτε κι άλλες, όσες μπορείτε. Αλλά απορώ με τη Βικτωρία, που είναι πάνω στο παράθυρο με μια φωτογραφία που διακομωδούν έναν άνθρωπο, που είναι δίκαιη, η Βικτωρία. Άλλο κλανίδι αυτό. Άλλο κλανίδι. Αυτό είναι το πρώτο κλανίδι, τέλος πάντων. Κατά τα έργα σας, κορομιλάμε με περαστικά σου, τι να σου κάνω εγώ, ας πρόσεχες. Να μην τον έλεγες φιόγκο. Τώρα λάβεις πάθεις και κοιλιά μη σε πονέσει, λέμε στην Πάτρα. Κατάλαβες. Φάτε, πιείτε και ό,τι περάσει ο κόλλος σας. Αυτά. Συνεχίστε. Κικίλα πόγκο, κικίλα πόγκο.
Και από εδώ και εκεί, στα λουλουδάκια εδώ μπροστά, μόλις μπαίνεις. Κάνεις ένα ποτοξάκι εδώ, το θες το ποτοξάκι. Το θες το ποτοξάκι. Εντάξει, εμείς από κορμί μπορεί να μην έχουμε κορμί, αλλά μούτρα έχουμε. Κατάλαβες, κορμιλάκι μου. Κατάλαβες, κυρία Ελένη Αγρίους. Εδώ, αυτοί είστε, έτσι. Έτσι, αυτοί είστε. Αυτή είστε εδώ η κυρία Τάνια που βρίζει, τέλος πάντων. Έτσι θα παίζω τώρα. Βγάλτε ό,τι θέλετε εσείς, εγώ δεν έχω πρόβλημα πλέον. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ξέρεις γιατί δεν έχω πρόβλημα? Γιατί εγώ δεν εξαρτώμαι από πουθενά και από κανέναν. Εγώ είμαι αφεντικό του εαυτού μου, καταλαβες. Εκεί είναι το πρόβλημά σας. Εσείς εξαρτάστε. Αφού θέλατε να εκβάλλετε τη φάτσα του Πίπη, καλά κάνετε και τη βάλατε, δικαίωμά σας. Καλά κάνατε και εμένα δικαίωμά μου είναι όμως. Να ανεβάσω ό,τι θέλω, γιατί ήταν δημόσιο το προφίλ σου, κυρία Ελένη μου. Το έχω όλο σε βίντεο, είναι δημόσιο το προφίλ σου. Δεν φταίω εγώ, γλυκιά μου. Οι φιλενάδες σου εκεί που είσαι δεν σε προφυλάξανε. Δεν φταίω εγώ. Τι σου κάνω εγώ? Φταίω εγώ? Εγώ δεν ασχολήθηκα καν μαζί σου. Όταν είπες, έλα μωρέ, δεν έχουμε κόλλο βρακί να φοράσουμε στον κόλλο σου, στείλα ένα μηνυματάκι και σου είπα, θες να πάμε για έναν καφέ? Εκεί που μένεις, κουρεύω το σκύλο μου. Θέλεις να πάμε για έναν καφέ να δούμε τα βρακιά μας? Με έκανες μπλοκ. Και μετά άρχισες να κάνεις αυτά που έλεγες. Την είδα μια μέρα, μωρέ, τον Μπάζο. Το είδα μια μέρα τον Μπόγο στο Κοσμοτέ. Και είδα και το φιόγκο της. 1,58 είναι. Με μέτρησες κιόλας, γιατί η ταυτότητα μου λέει 1,65. Δεν ξέρω αν λες 1,58. Γιατί εγώ βλέπω εδώ μια γυναίκα, δεν νομίζω να είσαι 55, νομίζω είσαι παραπάνω. Γιατί βλέπω μια γυναίκα ρητιδιασμένη, ταλαιπωρημένη, κακοποιημένη. Όλα τα μένει. Κατάλαβες? Κατάλαβες, γλυκιά μου? Εδώ σε βλέπω εγώ, εδώ που το παίζεις και μοντελάκι, σε βλέπω ρητιδιασμένη πολύ. Πρικίλες εδώ. Έχεις θεματάκια εδώ, έχεις θεματάκια πολλά. Έχεις εδώ ρινοπαρικές, σου είπα. Έχεις. Το μαλάκι θέλει βάψιμο, ψεύτικο γυαλάκι, εντάξει. Καλά είσαι. Φωτογραφίες. Ελένη Αγριού. Πήγαινε όπου γουστάρεις. Όπου γουστάρεις πήγαινε, ό,τι θες κάνε. Εδώ πάλι είσαι όπως δεν πρέπει να είσαι. Κατάλαβες, έχεις και εδώ. Τις βλέπεις? Αυτή είναι η παρέα σου. Εδώ, αυτή είναι η παρέα σου. Αυτή και αυτή. Και η Τάνια. Και η Βικτωρία, ναι. Η Βικτωρία είναι πρώτος νομοθέτης. Ο δεύτερος έχει φύγει από τη ζωή. Αυτή και ο κόκκινος, ο συγχωρεμένος. Κυρία Τάνια, είναι καλά τα κουλουράκια που τρως? Να μασάς καλά με τη μασελίτσα, μη σου φύγει. Σήμερα ήταν το καρναβάλι των μικρών, ξέρετε, στην Πάτρα. Αυτά. Ο δεσμός που έγινε... έχεις, εντάξει. Πώς και αυτά τα γυαλιά, είσαι. Τζάκι. Από μίμηση τζάκι. Τι σου κάνω εγώ? Σου φταίω εγώ. Δεν φταίω εγώ για τα προβλήματά σας. Πεθαίνω για σένα και εσύ είσαι απάτη. Δεν είναι και άλλοι φίλοι. Εδώ. Εντάξει, δεν φημίζεις και για τη θηλυκότητά σου. Λείπουνε και κάτι δοντάκια από το πλάι εδώ. Εντάξει, να σου κάνω εγώ. Ό,τι να σου κάνω. Κοίτα τι παραγγέλνεις. Κοίτα τι παραγγέλνεις και κοίτα τι σου έρχεται. Τι παραγγέλνεις εδώ, κορομιλά. Σπύρο μου, και εκεί είσαι κούκλος. Γιατί δεν μας βάζετε μαζί δίπλα που είμαστε? Και είμαστε στην επέτειο του γάμου μας. Εδώ τι παραγγέλνεις και τι σου έρχεται. Μεγάλη διαφορά. Κατάλαβες? Μην μιλάμε για διπλοσάγωνα. Στα μάτια σου. Όρσε που λένε και οι Κέρκυροι, η Πάρτα.
Όρμπος και κατσιφάρα, κυρία Τάνια μου. Αξιμέρωτα. Άσπα φιλενάδα μου, άσπα φιλενάδα μου, άσπα μου. Λουκουμάκι μου γλυκό, γυναικάρα με ένα 80 μέτρα. Πω, ένα 80 γυναικάρα. 2 μέτρα. Όχι αστεία, ένα 80. Όχι αστεία, γυναικάρα. Καρδούλα. Στην άσπα μας, καρδούλα στα αστέρι μας. Καρδούλα, αγαπάμε άσπα και Κώστα. Αγαπάμε Κώστα και άσπα. Αγαπάμε Κώστα και άσπα. Αγαπάμε Κώστα και άσπα. Αγαπάμε Κώστα και άσπα. Αγαπάμε πολύ. Αγαπάμε πάρα πολύ Κώστα και άσπα. Αγαπάμε. Γεια σου ξηρούλα μου. Δεν ξέρω τι λέει αυτός ο Αντώνης, δεν τον ακούω. Γεια σου σέντρα μου. Γεια σου σεντράκι μου. Αγαπάμε Κώστα και άσπα. Αγαπάμε Κώστα και άσπα. Αγαπάμε. Άσπα και Κώστα. Άσπα και Κώστα αγαπάμε. Έτσι. Άσπα και Κώστα την αγαπάμε. Μην κάνεις έτσι, κυρία Τάνια μου, θα πάθεις τίποτα. Άσπα και Κώστα αγαπάμε. Μην τρως πολύ, μην καπνίζεις πολύ, θα κλείσουν οι αρτηρίες, κυρία Τάνια μου. Αγαπάμε Κώστα και άσπα, μην κάνεις έτσι, πιες λίγο νεράκι. Ναι, ξινούλα μου, πιες λίγο νεράκι. Ναι. Το μουνί, το μουναρέλι το ρίξαμε μέσα στο βαρέλι και έπεσε και ο Πούτσας να το φτάσει, τσακ, και έπεσε και η Πούτσα μέσα. Κατάλαβες, κυρία Τάνια μου. Άμα εσύ είσαι από το πάνω αυλάκι, εγώ είμαι από το κάτω αυλάκι. Κατάλαβες. Έτσι. Αγαπάμε άσπα και Κώστα. Κατάλαβες. Επειδή έλεγες ότι είμαστε μπάζα, όχι τίποτα άλλο. Ευτυχώς έχουμε και όλα τα δόντια μαζί μας. Εσένα εδώ σου λείπει η γέφυρα Ρίου Αντιρίου. Εδώ πίσω. Να πας στον Μπότσι. Είναι πολύ καλός ο Μπότσι, για να το πεις εκ μέρους μας. Σου κάνει άλλη δουλειά. Θα σου κάνει άλλη τιμή, συγγνώμη. Σου κάνει άλλη τιμή. Εδώ το κομμενάκι, ποια είναι εδώ το κομμενάκι? Α, εντάξει. Αυτή είναι πιο καλή από σένα. Εσύ είσαι αντρογυναίκα. Αυτά. Είχα να ασχοληθώ εγώ και εδώ είναι η κυρία Τάνια στο σουξέ της. Εδώ είναι η κυρία Τάνια. Εδώ είναι η Τάνια. Η Τάνια, πώς τη λένε την Τάνια? Σκλεναρίκοβα, η Τάνια Σκλεναρίκοβα. Της Κορίνθου. Εδώ. Τρώει, πίνει. Έχει τα μπρατσάκια της, τα έχει. Τι είπες, θα μου βάλεις το ποδήλατο μέσα στον κόλο? Τι παίρνεις στον κόλο μου? Σαν το δικό σου. Εδώ το κορμί. Εδώ είναι μελαγχολική. Κοπέλα. Αφέντρα, ναι, ξινούλα μου. Γεια σου, Ελένη μου. Μην τα λες έτσι, είσαι από κάτω, κάνουν το σταυρό όσο το ακούνε. Ναι, έχω κάνει εξορκισμό. Φυσικά και τους αγαπάμε, εννοείται και τους αγαπάμε. Βλέπω και τα σχόλια γιατί δεν τα βλέπα πριν. Έτσι είναι τα πράγματα. Δεν θέλετε να βάλετε τον πίπι φιόγκο? Δεν ήθελες να βάλεις τον πίπι φιόγκο? Εδώ έχεις κλάψει, έχει φύγει τα λύκα. Τι έχεις πάθει εδώ, γλυκιά μου? Αχ, θα τα πούμε από κοντά εμείς. Από πολύ κοντά. Θες αστυνομικό τμήμα? Όπου θέλεις, δεν έχω πρόβλημα, εγώ κανένα. Πάμε εκεί στο αστυνομικό τμήμα. Έτσι, για να δεις. Και επειδή ξέρω τι θα κάνεις, γιατί είστε προβλέψιμοι, έχω κάνει τα ανάλογα. Επειδή είστε προβλέψιμοι, έχω κάνει και τα ανάλογα. Αυτά. Γεια σου, Πέπη, μωρό μου. Δεν σου έχω πει όταν έχω μαναφούκια να μην έρχεσαι από εδώ, Μαρή? Γιατί σε μπλέκουνε και δεν θέλω. Ρίξτε μου ένα σκατζόχυρο τώρα. Δεν σου έχω πει όταν έχω μαναφούκια δεν θα έρχεσαι από εδώ? Σε μπλέκουνε, γεια σου. Ένα σκατζόχυρο κουρεμένο, παρακαλώ. Περικελό. Με πολλά αγκαθάκια. Δεν θέλω να... Δεν θέλω, γιατί μπορεί να πούνε πήγε από εκεί, έδειχνε και αυτά και δεν θέλω. Δεν θέλω. Όταν δεν θα έχω μαναφούκι θα έρχεσαι. Δεν σε θέλω, χρυσή μου, δεν σε θέλω. Πήγαινε στο Σπύρου. Ντου. Είσαι πολύ μελαγχολική. Τα ξέχασες τι έλεγες, γλυκιά μου? Ξέχασες τι έλεγες? Την είδα, μωρέ, ήτανε μπάζο, μωρέ, ένα αυτό, εκείνο. Είδα και το φιόγκο της. Καλά, για μένα πες ό,τι θες, μωρή, αρχίδο.
Ο Σπύρος τι σου φταίγει? Πού τον είδες το Σπύρο? Καταρχήν, εγώ όταν πάω στο σημάτι, πρέπει να πάει ο ένας. Δεν μπορούν να πάνε και οι δύο, γιατί ο ένας πρέπει να μείνει στο αυτοκίνητο. Το Σπύρο πού τον είδες? 1,87 και φιόγκος. Σε γαμίσω. Σε γαμίσω. Όχι, αυτό είναι ευχή. Σου δώσω χαρά στα σκέλια. Είσαι στεναχωρημένη εδώ πολύ. Αυτά. Περαστικά, κορομιλά μου. Θα τα πούμε από πολύ κοντά, να το ξέρεις. Φιλάκια πολλά. Εκ των δεξιών, εκ των αριστερών. Έτσι θα στα δώσω και τα φιλάκια όταν θα βρεθούμε. Ο Σπύρος θα σου κάνει μερικές ερωτήσεις, να δούμε πού είναι ο φιόγκος. Ποιος φιόγκος είναι ο ροζ? Και είναι και τσιμωδός τώρα η φιόγκη. Να δούμε. Κατάλαβες? Γιατί μπορώ. Να δούμε. Κατάλαβες? Γιατί μπορώ. Μάλιστα. Δεν ήξερα ότι έχουν τόσο μεγάλο μπίφι η Ρο με την Γκρόμιλα. Η αδελφή μου με Ρε, πάμε στο μπούκλο μας τώρα. Κλείσαν οι άλλοι. Πάει η Πελαγία, πάει η Φτωχάτζα. Πού πήγαν? Α, έκλεισαν καλέ. Λες για τώρα. Πω. Πάνε. Γαμώ το... Εκεί πήγαινε να γίνει ωραίο. Αν έφυγε η Πελαγία και Έχει Φτωχάτζα, ανοίξει ο Κρίς. Τι ώρα Καλές έχουν. να πτυσίες Ο πάλι. Κρίς. Τι ώρα έχουν. μας πάει απά. Ο Κρίς. Δεν θα ασχοληθώ με τον Κρίς. Να Όχι. χτυπηθεί, να χτυπήσει τον κόλο του. Άσε με. Πάμε λίγο Τάνια. Ρούλε, η κορομιλά ποια είναι? Τώρα θα συνεχίσω εγώ την εκπομπή. Τραγούδα εσύ, Χρυσούλα. Ναι. Κάτε με τραγουδήσω εγώ. Σε λίγο φτάνω τραγούδι. Την ανθοδέσμη βγάλε σε παρακαλώ που σου έστειλα. Ρομαντικός ο κύριος Άρης. Γεια σας Νικόλα. Αγάπη μου κατεβαίνω. Παιδάκια κατεβαίνω. Φιλάκια πολλά. Φιλάκι επί του γυράκι. Είδα στο μάτι. Πού είμαστε, επανήλθαμε. Αλήθεια τώρα. Αλήθεια. Είδα στο μάτι. Αντώνη. Αχ, εμάς κάνει. Ναι, Τάνια, εσένα κάνω. Βάλε κάτι άλλο. Αχ. Έκλεισε η Ρο, έκλεισε. Ο Νικολάκης λέει ότι ακόμα περιμένει μήνυμα. Να πας να πίπ. Δεν, Νίκο, αφού δεν ήταν τίποτα. Άντε πάλι. Αμάν βρε Bugs Bunny. Μην υπεκφεύγεις, τα πράγματα είναι φανερά. Πες μου πόσες πούτσες έφαγες. Άπαπα. Προστιχές. Πόσα κέρατα μου έβαλες. Δεν μπορείς ποτέ να κρυφτείς. Πάμε Ατζή, το χέρι, πάμε. Πόσες πίπες έκανες και καραμέλες προς συνεχιαμένα. Μπράβο Ατζή. Γιατί έπραξες, εδώ μιλούν οι καταστάσεις και τα ντοκουμέντα. Πάλι. Πάμε μπιζελάκι. Πες μου πόσες πούτσες έφαγες, πόσες θες μωρή για να φτιαχτείς. Πες μου πόσα κέρατα μου έβαλες, δεν μπορείς πουτάνα να κρυφτείς. Πες μου πόσες πίπες έκανες και καραμέλες προς συνεχιαμένα. Πες μου πόσα γαμίσια Αχ, βρε Σίνερ. και τα ντοκουμέντα. Πες μου πόσες πούτσες έφαγες, πόσες θες μωρή για να φτιαχτείς. Πες μου πόσα κέρατα μου έβαλες, δεν μπορείς πουτάνα να κρυφτείς. Πες μου πόσες Θέλει η Μπίπ να κρυφτεί και η Χαρά δεν την αφήνει. συνεχιαμένα. Πες μου πόσα γαμίσια τι έπραξες, εδώ μιλούν οι καταστάσεις και τα ντοκουμέντα.
Τέλειο, τέλειο. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα στο kansasapport.com. Μισό λεπτό. Υπέροχο, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Η πουτάνα της αριστεράς. Άρη. Όχι, αυτή κοιμάται τώρα, δεν ξέρω. Κάνει η άλλη, η καραβλαχάρα. Η άλλη, εγώ, η καραβλαχάρα. Καραβλαχάρα. Λοιπόν, αυτό θέλω να το Ποια είναι αφιερώσω. αυτή πάλι? Καλέ τη δυο. Λοιπόν, αυτό εδώ θα το Δεν αφιερώσω. υιοθετώ, Γεια σου, Άρη, γεια. αν και με έχει καταστρέψει. Όποτε Αν της είναι έχω φίλη κάνει σου, χάρη, να πας από καταστράφηκα. Αν είναι φίλη σου. Κλαίω. Λοιπόν, Δεν πάω από παπα. εκεί, γιατί άμα πάω από εκεί θα γίνει της Παλαιστίνης. Για ποιο λόγο να γίνει της Παλαιστίνης? πάμε αυτό, θα το αφιερώσουμε. Δεν ξέρω που είναι, τώρα πρέπει να ψάξω να το βρω. Λοιπόν, τώρα θα αφιερώσουμε στην κυρία εντός εισαγωγικών. Αλήθεια, τώρα αφιερώσεις θα ακούμε. Αφιέρωμα πριν. Πω. Είναι λίγο βλακεία αυτό με τα τραγούδια τώρα, μωρέ. Όπα, όπα. Και μαστίνησα την ώρα που σε χάρισα, πως που έγινα θηρίο και παραστάτησα. Σήκω κάτω, κάτσα πάνω, ξανασήκω κάτω, ξανακάτσα πάνω. Έλα, Πελαγία, χορεύουμε. Μας αφιερώνει τραγούδια η κυρία Τάνια και χορεύουμε. Λίγο πρόστιχα βέβαια, αλλά εντάξει. Όμως θέλω να μιλήσω, επειδή άκουσα ότι βαριέσαι τα τραγούδια, γι' αυτό και κάτι άλλο. Μωρή Πελαγία, Για τι να έκανες σήμερα, πώς τα καταφέρνεις, Αφού σας πες με αγαπάω, λίγο. ξέρετε, τι φτάνω που σας έκανα και διαφήμιση και τώρα είδα Το πάει να πέσει ξέρουμε. το live, βαριέσαι με τη μουσική και αυτά. Και επειδή Ευχαριστούμε, Πελαγία. Το προφίλ Κορομιλά που λες εσύ ότι έτσι και έτσι με την Ηρώ, ας πούμε, τι έπαθε και αυτά. Το προφίλ Ναι, δεν το έχω Κορομιλά, παρακολουθήσει τόσο πολύ. ναι, είναι ένα προφίλ το οποίο μας έχει σκυλοβρίσει όλους, δεν έχει αφήσει τίποτε. Εμένα προσωπικά ούτε καν και το παιδί. Και βίζιτα να με λέει και ότι βάζουμε τις κόρες μας σε βίζιτες και το ένα και το άλλο. Δεν μπορείς να φανταστείς τι έχει πει το στόμα της, για να καταλάβεις. Κοίτα, η αλήθεια είναι. Πενευότανε και καφιότανε επειδή ήταν ένα fake προφίλ. Δεν την ξέραμε. Γιατί εγώ προφίλ που δεν βλέπω το πρόσωπό τους τα βαφτίζω fake. Για μένα αυτό θεωρείται fake. Και όπως την ανακάλυψε η Ρο, όλοι πάθαμε σοκ. Κατάλαβες τώρα, γιατί αυτό είναι φρέσκο, είναι προχθές. Και ήθελα να πω, και δεν υιοθετεί κανείς σας τώρα, πραγματικά δεν θα σου άφηνα τίποτε μωρικουράδα, τι να σε πω, δεν βρίσκω βρισιά, που πραγματικά πρώτη φορά είμαι σε φάση που δεν βρίσκω βρισιά να σε αντιπροσωπεύει. Είσαι τέτοιο σύχαμα, είσαι τέτοια βρωμιάρα, που θεωρούσα ότι ένας τέτοιος άνθρωπος αποκλείεται να έχεις και παιδί. Και το βλέπω και παθαίνω, γιατί δεν μπήκα, δεν έκανα τη διαδικασία να μπω ούτε στο προφίλ της, ούτε σε αυτά, ό,τι έδειχνε η Ρο. Και λέω για να δω και βλέπω, καλά βρε πατσαβούρα, ωραία βρίζεις εμάς, κάνεις, τα παιδιά, γιατί τα πιάνεις ρε βρωμιάρα και έλεγες ότι κάνουμε βίζιτες και ότι ντρέπονται τα παιδιά μας και ότι θα βγάλουμε τα παιδιά μας. Δηλαδή εσύ τι μαθαίνεις στο παιδί σου, ψαλίδια? Τι το μαθαίνεις? Και είσαι τέτοιο σύχαμα, γιατί είσαι hate προφίλ, που έχεις και φωτογραφία από το παιδάκι. Δεν τρέπεσαι ρε σαβούρα, σαν μάνα που από ό,τι είδα πάνω κάτω μπορεί να έχουν και την ίδια ηλικία πάνω κάτω τα παιδιά μας. Εμετική, εμετική. Αλλά έπρεπε να είμαι σε άλλο τέτοιο live, σε κανένα δικό μου, να σε αρχίσω κάτι μπινελίκια. Και απ' τη μια ένα 50% πώς να σε γαμοστολίζω από πάνω μέχρι κάτω. Και απ' την άλλη λέω είσαι σύχαμα, δεν σέβεσαι εσύ το παιδί σου. Το παιδί σου τι θα λέει για σένα?
Εμάς μας είπες και visitors και αυτά και ότι θέλουμε να βγάλουμε τα παιδιά μας. Εσύ γιατί το έβγαλες το παιδί σου στο Facebook? Τι θες να προωθήσεις? Μήπως εσύ προωθείς το παιδί σου που έλεγες τόσο καιρό τις μαλακίες σου και το έπαιζες μαγιά κλανιά ότι δεν θα σε βρούνε και δεν θα αποκαλυφθείς? Πατσαβούρα! Τι μάνα είσαι εσύ? Ευχαριστώ Δωροθέτη Τζέο. Για πες μου. Και καφιέστε και βγαίνουνε. Και ποιες είναι η παρέα σου μωρή? Η Αντωνία τώρα που βάζει το παιδί της μέσα στη φυλακή και εσύ το δικό σου τι κάνεις? Στην τζατζά και κάνει και καταγραφή και πάνε στην αστυνομία. Να δεις το στόμα σου τι λέει πόσα υπάρχουν βίντεο. Πίστεψε με, εγώ δεν κάνω καταγραφές, αλλά έχουν όλοι. Βρωμιάρα, βρωμιάρα. Μου έχεις και το παιδί σου φωτογραφία, κατέβασε την αρέ ξεφτύλο. Βγάλ' το παιδί βρε από το προφίλ σου, σύγχαμα της κοινωνίας. Να έχει τα μούτρα σου. Μας το έπαιζες ηθική και ότι δεν θα με βρείτε και δεν θα με κάνετε. Ρε πόσες τα λέγανε εδώ μέσα. Αλλά έτσι είναι, όταν είσαι πουστράκι και κολομπινές, αυτά γίνονται. Γίνονται αποκαλύψεις. Και βλέπουμε και την παρέα σου ποια είναι. Οπότε και η παρέα σου, όταν μιλούσε για παιδιά και έλεγε και για βίτσες και ότι βγάζουμε τα παιδιά μας, άρα σου βάλανε ιδέες και κάνεις και εσύ αυτά στα παιδιά σου? Τι είσαι, τσατσά της κόρης σου? Πατσαβούρα? Και τράβα στο αστυνομικό τμήμα, τώρα με πάρουν και τηλέφωνο να πάω από εκεί. Σύγχαμα της κοινωνίας. Όταν τα έλεγες αυτά δεν έβλεπες τι έκανες? Και εμείς θα σκεφτούμε έτσι. Και εμείς θα σκεφτούμε εφόσον η παρέα τη σκέφτεται και λέει τέτοια για το δικό μου το παιδί και για μένα, άρα εσείς είστε επικίνδυνα άτομα. Είστε κύκλωμα που μιλάτε έτσι για ανήλικα παιδιά. Μήπως πρέπει να το δούμε διαφορετικά? Δεν ξέρω. Για να σκέφτεστε έτσι. Και τι μας είπε σήμερα, δηλαδή όταν λες μας την είπε, τι μας είπε που εμφανίστηκε? Απλά τη συμβούλευσε τον Μπουρίνι και αυτά. Έλα ρε μαλάκα, τώρα αποκαλύφθηκες στα αρχίδια σου. Μην εξαφανίζεσαι γιατί θα πουν έτσι. Άμα ήθελε να μείνει κρυφή και άμα δεν είχε πρόβλημα να ξέρουμε ποια είναι, θα έβγαινε κανονικά με το προφίλ της εξ αρχής. Οπότε τι μπουρδες μας λες, user? Γιατί δεν βγήκε κανονικά με τη φωτογραφία της, με το προφίλ της και τελείωσε υπόθεση? Γιατί εδώ έγινε ανακάλυψη και έγινε ανακάλυψη, αν όχι μετά από 1 χρόνο, τουλάχιστον από 8 μήνες. Πόσο? Κατάλαβες, γιουζεράκι? Οπότε βρες κάτι άλλο να γράψεις. Περίμενε λίγο ότι θα έρθω σε 2 λεπτά να πω αυτό και μην Εγώ δεν είπα, είπες φιλιό, τι είπες? 1 λεπτό να πω λίγο κάτι γιατί θα επιστρέψω σε 2 λεπτά και πες ό,τι θες. Φυσικά και εσύ αυτά που λες είναι δική σου η ευθύνη, διότι και στο live της Τάνης π.χ. εμένα με βρίζουν, δεν έριξα εγώ καμία ευθύνη στη γυναίκα, είτε στην Κορομιλά είτε σε οποιονδήποτε από τη στιγμή που δεν με έχει πιάσει. Δεν υιοθετώ τίποτα, δεν ξέρω καν τι έγινε. Βασικά δεν το έχω παρακολουθήσει αυτό. Εσύ είσαι μια παρουσιάστρια και δίνεις το βήμα και μιλήσαμε. Ούτε βρίζουμε ούτε τίποτα. Ναι, άσε παρουσιάστρια τώρα, μιλάω σοβαρά. Δεν τέτοιο, δεν ξέρω. Ό,τι θες πες. Ωραία, να μην ξέρεις. Εγώ τα λόγια όλα που χρησιμοποιώ δεν τα παίρνω πίσω και τα εννοώ ό,τι έχω πει. Γιατί ακριβώς τα ίδια λόγια η κυρία μου τα έλεγε σε δημόσια live επί 10 μήνες, 8 μήνες πόσο καιρό είναι εδώ μέσα. Κατάλαβες? Και δεν είναι υποχρεωμένοι εσείς να ξέρετε εδώ πέρα που είστε. Ξέρω εγώ τι άκουγα. Και υπάρχουν και καταγραφές φυσικά. Εγώ που μου λες εσύ, γιατί εσύ τι νομίζεις ότι κάνεις, εγώ δεν είπα κάποια ποτέ για το παιδί της ότι θα βγει στη βίζιτα και το ένα και το άλλο. Εσείς τα έχετε πει για μένα. Εσείς τα έχετε πει. Εγώ μπορεί να κάνω εδώ πέρα μπουρδες μαλακίες, τι σχέση έχουν με τα παιδιά μας και οι βίζιτες και τα τέτοια που λέτε. Άρα για να έλεγε αυτή η γυναίκα εμένα έτσι και το παιδί μου και η παρέα της, τα κάνουν οι ίδιες. Είστε επικίνδυνες γυναίκες και μητέρες. Είναι πως εγώ δεν γνώριζα ότι η Κορομιλά είχε μιλήσει έτσι. Εγώ φυσικά, συνέχεια, σιωπηλό προφίλ. Μια και 2 φορές Τζέο.
Και κυρίως Δεν τα ξέρω. γραπτά τα έλεγε, να ξέρεις ότι τα έλεγε κυρίως τα γραπτά. Γι' αυτό δεν έχω Ακόμη δώσει χειρότερα. σημασία τότε. Όταν Το έλεγε έκανες το επειδή Μπουρίνι ότι κοίταξε, έχεις το γκόμενό σου και γαμιέσαι στο σπίτι σου και κοιτάει η κόρη σου και κάνει, και αυτή βαρούσε παλαμάκια και συμφωνούσε και σε αυτά. Τι να λέμε τώρα. Αυτό τι μαλακία λες εσύ, όταν θα βγάλουν την κόρη σου θα λες και εσύ αυτά που έλεγε η Ελένη σήμερα? Τι εννοείς βρε βλήμα? Γιατί ποιος έβγαλε την κόρη της? Ποιος έβγαλε την κόρη της βρε ζώων? Μόνη της την έχει στον τοίχο της επάνω στο δικό της προφίλ βρε βλήμα. Δεν καταλαβαίνεις και τι λέμε. Θες να γράψεις και σχόλιο να έχεις συμμετοχή. Χαϊβάνι, χαϊβάνι. Συγγνώμη για την ενόχληση, τα κατέβω. Είχε Μετά δημόσιο θα το σε προφίλ. στείλω ηρώ πριβέ. Ναι, ναι. Το Είχε είδα. μόνη της δημόσιο, παιδιά, το προφίλ της. Και αυτή η κυρία λοιπόν έβριζε όλες εδώ τις γυναίκες. Εμένα δεν με ενδιαφέρει και μου είπε μπάζο και είπε ό,τι είπε, τέλος πάντων. Με ενδιαφέρει όμως ότι είπε για τον άντρα μου που δεν την πείραξε, τον ονόμασε Φιόγκο η κυρία αυτή. Και πριν λίγο, πρέπει να τα ακούσατε αυτά, πρέπει να τα έχετε να τα ακούσετε, όταν έλεγε η Μπουρίνη ότι το παιδί της Μπέλας, το μοναδικό πράγμα που ξέρει να κάνει, να ανοίγει τα πόδια του, να του έχει μάθει να ανοίγει τα πόδια του, η Μπέλα, η κυρία αυτή ήταν πάνω στα παράθυρα. Και συμφωνούσε, έγραφε και αυτή σχόλια. Δεν Έτσι. ήταν ότι έλεγε ναι. Έγραφε και αυτή η πατσαβούρα. Και είχε το παιδάκι της φωτογραφία και αυτά. Πού ξέρουμε κι εμείς πώς κινείστε στο ανήλικο εφόσον σκέφτεστε για ξένα παιδιά έτσι? Πού το ξέρουμε τι κάνετε? Ποια είναι ότι είναι τεράστια διαστροφή να λες για παιδιά τέτοια πράγματα. Ακριβώς. Για να κατηγορείς κάποιον χωρίς καμία απόδειξη ότι κάνει τέτοιο πράγμα με το παιδί του. Είστε Και πολύ πώς ανώμαλοι. σκέφτεσαι τέτοιο πράγμα? Για να πάει το μυαλό σου, άρα κάτι περίεργο συμβαίνει. Αυτό είχα να πω εγώ, κυρία Κορομιλά μου, να προσέχεις, γιατί εδώ έχεις βρει και τις γυναίκες της Τζέννης, Όχι, στο μαγαζί άκουσα. Τζέο. Δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό, να στο έχει πει η Τζέννη. Όχι, δεν το γνωρίζω. Δεν την έχω ακούσει, παιδιά. Εγώ δεν της έχω δώσει σημασία γιατί πραγματικά είναι κορομιλά. Φωτογραφίες στις κυρίες που δουλεύουν εκεί, που δεν μας ενοχλούν. Έτσι, και κάνουν και αυτή ένα λειτουργήμα, ένα επάγγελμα. Τις ανεβάζανε πάνω, τις διαπόμπευε η κυρία αυτή. Έτσι. Και εγώ σου λέω και πάλι για μένα, Τζέο, δεν με νοιάζει ό,τι και να πει, το ξέρεις πολύ καλά, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αλλά με ενδιαφέρει το ότι είπε το σύζυγό μου Φιόγκο, από πού και ως που τον ξέρει. Γιατί εκτίθεται εδώ μέσα ο σύζυγός, γιατί να τον πιάσει. Όχι, δεν έχει καμία σχέση ο Σπύρος εδώ μέσα, δεν κατάλαβα. Έχεις ακούσει ποτέ τον Σπύρο να σου πει κάτι? Όχι, βέβαια. Μα δεν έχει γιατί συμμετοχή, να δεν τον υπάρχει ο άνθρωπος. Τι να λέμε τώρα? Γιατί να τον ονομάσεις Σαν το όνομα ότι Φιόγκο? υπάρχει ένας Σπύρος που είναι ο άντρας της Ηρών και κάποιες φορές θα μιλήσει την Ηρών να πει κάτι και θα ακουστεί η φωνή του στο live. Τι μαλακίες. Δεν Εμείς υπάρχει. παντρεμένοι είμαστε, Γιουζεράκη. Και εμείς όλοι παντρεμένοι είμαστε. Και δηλαδή ο γάμος τι? Θα είμαι παντρεμένη και θα φοράω το λεπτό. Αυτή η δικαιολογία, Γιουζεράκη, όλες παντρεμένες είναι εδώ μέσα. Και Για να δείτε εξαπαντρεμένες, τι αλλά εδώ είναι. σκουπίδια είναι. Ακούστε, όχι, σας πιάνουν στον ύπνο. Άκουσε εδώ τώρα σκουπίδι, Ελεηνό, εσύ το 643, για να κάνεις σε μένα παιχνίδι. Είσαι ούτε η ρίζα από τις μουνότριχες που είχα. Λοιπόν, γράφεις εδώ. Παντρεμένα παιδιά έχει η Ελένη, οπότε ό,τι και να λέτε σας γράφει. Υπάρχει στον τοίχο της που είναι παιδάκι πάνω κάτω στην ηλικία της κόρης μου και το γράφεις αυτό το σχόλιο, βρε παλιοπουτανάκι, για να ανοίξω εγώ να δείξω τη φωτογραφία. Βρε μαλακισμένο, σε μένα ήρθες να τα κάνεις? Πελαγία. Άντε βρε σκουπίδι από εδώ. Μα γι' αυτό γράφουν τα σχόλια, κατάλαβες? Προκαλέσουμε, ναι. Ναι, καλά, και η Πελαγία μπορεί να την προκαλέσει κάποιος. Χαϊβάνια, χαϊβάνια. Όποιος θέλει μπορεί να μπει μέσα στο Google και να γκουγκλάρει αυτοάνωσο Γκράβιτς για να δει τι είναι. Όποιος θέλει μπορεί να μπει στο Google Εμείς και να το κάνει. παιδιά, τόσες βρισιές έχουμε ακούσει εδώ μέσα, μαλώνουν άτομα μεταξύ τους. Η πλειοψηφία δεν έχουν αναφέρει ότι κάνετε τα παιδιά σας το ένα και το άλλο. Είναι απομετρημένα άτομα 2-3. Μέσα στα 2-3 είναι και η παρέα σου, είναι και εσύ, Ελένη, και κάποιες άλλες έχουν αναφερθεί. Οπότε, γιατί να μην σκεφτώ κι εγώ ότι εσύ κάτι συμβαίνει με σένα? Και τράβα στην αστυνομία τώρα αυτή τη στιγμή, άμα θες, δεν νησάζω κιόλας, να πάμε στα τμήματα, να δούμε τι έλεγες, τι έλεγε η παρέα σου για τα παιδιά μας και τι είπαμε εμείς σήμερα.
Γιατί μπορούμε και γουστάρουμε, γιατί θέλαμε σήμερα να μιλήσουμε. Ακριβώς. Και γιατί είναι λόγια. εχθές Γιουζεράκη, δεν θα βγάλουμε τίποτα στα παράθυρα, σε καμία φωτογραφία, κανένα παιδί. Τζέο, τι είμαστε, ρε, σκουπίδια σαν τα χρισταντομάρια. Τζέο μου, να σου πω κάτι και κάτι να βγει. Άκουσε με λίγο. Και κάτι να βγει, ήταν δημόσιο το προφίλ της κυρίας. Δεν την προστάτευσαν. Ναι, φίλοι ωραία. σας. Ωραία, αυτό απλώς... που γράφεις user είναι για να καλύψεις αυτό το προφίλ και λες να μην... έρχεσαι και γράφεις για να μαζέψετε στοιχεία. Δυστυχώς για σας υπάρχουν το ποιος προκάλεσε, αν προκάλεσε, που ειδικά εγώ το προφίλ Ελένη, γιατί ο καθένας ξέρει την ιστορία του, δεν την ήξερα καν. Εγώ την είχα συντονίστρια. Και με λέγανε η Ελένη βρίζει το παιδί σου, βρίζει εσένα, λέει κάνεις βίζες στο παιδί σου και το ένα και το άλλο, και έτσι την εντόπισα. Αυτά να πάτε να τα πείτε αλλού και το εργάκι σου κάνει και live και μαζεύεται και η συμμορία η γνωστή από εκεί και κράζει. Εγώ δεν την είχα ακούσει να μιλάει. Ξέρεις τι κάνουν, Τζέο, θα σου πω η τακτική τους και να τα ξέρετε κι εσείς. Μπορεί να μην τα έχετε εντοπίσει. Ανάλογα το θέμα, έρχονται με τα fake, γράφουν ένα σχόλιο, του τραβάνε screen οι ίδιοι τους και σου λέει άσε να μην με κάνει τίποτε, ο άλλος με τρέχει δικαστικά και αυτά, κάτσε να έχω αυτό εδώ πέρα να αθωωωθώ. Καλά. Σωστά. Εγώ, Τζέο, την κυρία αυτή την είχα και συντονίστριά μου. Σωστά. Λοιπόν, και όταν κατάλαβα, όταν τέλος πάντων τα άσπασα εγώ με τον Μπουρίνι και αυτά που δεν μιλάγαμε, εκεί άρχισε να λέει και να κάνει και να ράνει και να φτιάχνει, αλλά δεν την είχα ενοχλήσει ποτέ, δεν της είχα δώσει ποτέ σημασία. Δεν της είχα δώσει ποτέ σημασία. Και ξαφνικά βγαίνει προχθές και λέει αυτό το μπάζο, αυτό το μπόγο, την έχω δει, την έχω κάνει, την έχω ράνει 1,58, με μέτρηση και δεν το ξέρω. Ρε παιδιά, συγγνώμη, αν είμαι χοντρή, αν είμαι αδύνατη, αν είμαι ψηλή κοντή, σας τρώω το φαγητό σας. Και δεν το ξέρω. Έχω πάρει από κανένας δανεικά και του τα χρωστάω. Και αμφιβάλλω πολύ αν σε είδε έστω και από μακριά. Έχω πολύ μεγάλη αμφιβολία. Τι θυμόμορφη. Και αυτό που λέει τώρα μέσα στο σημάτι, δηλαδή στο Γερμανό, στον κύριο Σπύρο, για να δει και το Σπύρο είναι λίγο αδύνατον, γιατί είναι κεντρικά και πρέπει ο ένας να μείνει στο αυτοκίνητο και άλλος να φύγει. Κατάλαβες. Αλλά δεν με νοιάζει και να το πει αυτό και να μην μου πει και δεν με ενδιαφέρει. Αλλά πας τώρα να πεις τι, να το πει μια καλονή, να το πει μια κοπέλα η οποία είναι ευπαρουσίαστη. Τώρα το λες εσύ και εγώ να πάω να κρίνω ποιον. Και να σου πω και κάτι. Εγώ είμαι χοντρούλα, ναι, και δεν το έχω κρύψει. Αλλά έχω και μούτρα όμως. Είναι τελείως διαφορετικό. Εσύ είσαι και κακάσχημη, είσαι και έτσι όπως είσαι. Κατάλαβες. Και συγγνώμη κιόλας, μαντάμ. Σου ζητώ και συγγνώμη κιόλας, αλλά εντάξει. Θηλυκότητα 0, έλεγες για προγούλια. Δεν γαμιέται, έχω προγούλια, αλλά έχω και ένα μούτρο φεγγάρι, ό,τι και να κάνεις, ό,τι και να πεις. Ωραία μάνα έτσι, να κάθεσαι να λες για αλλονών παιδιά, βίζιτες και τέτοια. Τι κάθεσαι και λες την κόρη σου. Βγήκα στο TikTok και έλεγα την Άλυνα ότι είσαι βυζιτού και κάνεις την κόρη σου βυζιτού και η φίλη μου από δίπλα έλεγε ναι, γαμιέται η κόρη της και τέτοια. Ωραία πράγματα λες στο παιδί σου. Να πας να τα πεις και στο σχολείο εκεί στη δασκάλα. Να σε δώσουν βραβεία. Σύχαμα. Σύχαμα. Παιδιά, εγώ δεν είπα ποτέ ότι είμαι καλή. Τι θηλυκότητα να έχει μωρέ η διάρρεια να πούμε με μαλλιά. Πλάκα με κάνετε τώρα. Άιντε από εκεί βρε. Άσε αυτό. Έπαθα και σοκ γιατί αυτή έλεγε είναι μικρότερη από μένα και ότι είναι 37 χρονών. Τι 37 χρονών μωρή. Εντάξει μωρέ μπέλα μου, δεν πειράζει και άμα είναι 55 χρονών γυναίκα. Εγώ δεν όχι, πειράζει όπως εμάς καταλαβαίνω πώς το λες. Και έκανε και έλεγε 1002 και έλεγε άντε μωρή και κολόγρια έχει πει και ένα σωρό βρυσίδια. Θα τα σχολιάσω, ό,τι σχολιάζω τα έχω ακούσει από το στόμα της ένα προς ένα. Τώρα ανταποδίδω. Δεν είπα το κάτι παραπάνω, δεν έχω πει ακόμη. Και είσαι τυχερή γιατί δεν ανοίγω δικά μου live να περάσω τέτοιο και δεν θέλω. Όχι μωρέ, όχι. Το σύγχαμα. Μπει στη διαδικασία να ανοίξει δικό σου live μετά από τόσο αυτό για μια... Έλεος, τουλάχιστον να ανοίξει με ένα καλό προφίλ, να το κάνουμε expose παράδειγμα και μόνοι μου, ναι. Να πω να είσαι εσύ Τζέο, να είναι ηρώο. Ο Σίγκερ δεν είναι δυνατόν για την κορομιλά, έλα τώρα. Δεν θέλω. Να ανοίξω να πω ναι, έκανα με τον Τζέο, έκανα με την Ρωτώ, τι έκανα με τα φρύδια μας. Πλάκα με κάνει. Μου, τι κάνεις που είσαι από πάνω μου. Τώρα το είδα το παιδί.
Γεια σου Σοφία. Ναι, μπήκα τέτοιο και... Εγώ την είδα. Το σκουπίδι. Και δεν έχεις συνειδησία. Βγαίνει στα social, βρίζει έτσι το στόμα σου, μιλάει για γυναίκες, για παιδιά και έχεις φωτογραφία το παιδί σου, βρε βλήμα. Αλλά από εκεί να κατάλαβα πού να τα μάθει αυτή, δεν να τα μάθει το σκουπίδι. Το κατάλαβα, μπιζελάκι μου, το κατάλαβα, μπιζελάκι μου. Έλα βρε user, λες εμάς ότι ζοριζόμαστε και έρχεσαι σαν την κουράδα και γράφεις 3 σειρές σχόλιο. Άντε, κάτσε γράφει τα σχόλια. Αλλά μόλις θα με δεις στη λαϊκή όμως, την ώρα που θα θέλω εγώ, όταν θα πάρω την Μπέλα τηλέφωνο και θα της πω είμαι λαϊκή, τότε θα σου πω αν θα φοβηθεί ή όχι με αυτά που θα μου στείλει η Μπέλα. Να της τα βάλω να τα ακούσει όλη η λαϊκή. Έτσι γιατί μπορώ live. Τι νομικά. Καλά, τι νομικά να φοβηθεί, τι να την πάω. Ναι. Άσε μας ρε τώρα που θα βγάλουμε τα παιδιά, τι περάσατε. Θέλετε να βγάλει το παιδί τώρα για να γίνει. Είδατε πως επιβεβαιώνεται. Άντε βρε σκουπίδι. Άντε βρε σκουπίδι. Τώρα θα σας τσούζει που βγήκε το όνομά της και η φωτογραφία της. Καθίστε εκεί πέρα στον άξονα και ευχαριστηθείτε το. Δεν έχει κάτι άλλο, αυτό ήταν. Δεν μπορείτε να μας κάνετε εμάς παιχνίδι, βρεβλήματα. Δεν μπορείτε να μας κάνετε ζάφτη. Χαϊβάνια. Χαϊβάνια. Θα γελάσεις όταν θα έχεις επιτυχία. Και αυτή τη στιγμή έχω επιτυχία εγώ γιατί φέρομαι σωστά. Μόνο ανταπέδωσα και δεν έχω κάνει κανένα παράπτωμα. Κατάλαβες. Χαϊβάνι. Βλήμα. Απ' τα νεύρα σου γράφεις τις μαλακίες σου. Εμείς δεν είμαστε Αντωνία να μας χειραγωγείτε και να λέτε τις μπουρδες. Εντάξει. Δεν την ακούσαμε. Δεν είναι και κανένα ιδιαίτερο προφίλ. Οπότε τι εννοείς μια χαρά τους. Τι να κράξει. Δηλαδή τι να αμφισβητήσει, τη σκατόφατσά της, η χλαπάτσο, ας πούμε, τι να κράξει. Έγινε ότι είναι πιο όμορφη από μένα, παράδειγμα, θα μιλήσω για τον εαυτό μου, είναι πιο ωραία από μένα, πιο θηλυκότητα έχει από μένα, τι κράξιμο είναι αυτό. Δεν είναι αυτό, Πελαγία. Ούτε βγήκε κανένα στα παράθυρα όλα αυτά να πει τόσο χοντρά πράγματα όπως βγήκες, μωρή πουλντόζα, μωρή κακάσχημη, εσύ δίπλα, να πεις για τις Πελαγίες στο παιδί για ακόμα μια φορά. Το κατάλαβες αυτό το πράγμα. Θα είστε για πάντα το τίποτα. Θα είστε πάντα κατώτεροι. Γιατί δεν μπορείτε να κρατηθείτε πάνω στα νεύρα σας. Και κάνετε μαλακίες. Το έκλεισε στον πανικό της και μετά από λίγο τη συμβούλεψε η άλλη ανώμαλη και το άνοιξε. Έλα τώρα. Η ουσία, τέλος πάντων, έκλεισε δεν έκλεισε το προφίλ. Η ουσία είναι ότι είναι μία μπαζόλα. Γενικά, κακάσχημη, ρητιδιασμένη. Μία παλιόγρια ζηλιάρα. Τουλάχιστον εγώ για τον εαυτό μου αυτό κατάλαβα. Από αυτό το hate, είναι ανώμαλη στο μυαλό όταν υιοθετούσε και έλεγε και αυτή για την κόρη μου, οπότε καταλαβαίνετε, εντάξει. Η Τζέννη δεν μου το έχει βρήσει, έλα πάλι να το δούμε. Όχι, να το λύσουμε αυτό λίγο, Πελαγία. Πελαγία, να το λύσουμε λίγο αυτό. Γιατί δεν δέχεστε αυτά που έχετε κάνει εσείς και προσάπτετε άλλα πράγματα σε άλλους ανθρώπους. Γιατί δεν δέχεστε αυτά που έχετε κάνει εσείς. Θέλει η Τζέννη να μας βρήσει, καλά κάνει και να μας βρήσει. Καλά κάνει. Τι έχετε πρόβλημα. Καλά κάνει. Είμαστε μαζόχες. Εσείς δεν είσαστε μαζόχες που είσαστε εκεί. Σου απάντησα εγώ. Δεν είσαστε μαζόχες που είσαστε εκεί μαζί με τον Μπουρνά και την κυρία. Ας μας φέρει την Τζέννη που είσαι με την κυρία Τάνια, η οποία έβρισε έμβρια εκεί, έβρισε μωρά, έβρισε παιδιά. Τα ξέχασες. Έλα τώρα. Έλα τώρα. Βρε, οι ίδιοι τους είναι και θέλουν να καθοδηγήσουν συζήτηση. Οπότε για να συνοψίσουμε, το ότι να λες εσύ ότι βγήκε και έκραξε, που είσαι μυθομανής φυσικά, γιατί αν ήταν καμία ωραία γυναίκα, αν ήταν μια σωστή, μία, τότε ναι, θα πούμε ότι μας έδωσε τη μαστίχα μας και φάγαμε χλαπάτσα. Δυστυχώς τίποτε δεν έγινε από αυτά, σου απάντησα, είσαι και βλήμα. Σου έγραψα πιο πάνω και είσαι βλήμα. Από τα νεύρα σου δεν βλέπεις τις απαντήσεις. Αυτό αντιλαμβάνομαι. Μια χαρά απάντησα. Σου γράψα φυσικά. Τι δεν βλέπεις. Τι δεν βλέπεις. Και μη μου κουνιέσαι πολύ γιατί έρχεται και η ώρα σου να σε πετάξω και θα κλαις. Όχι. Και βγάλ' το να τα ακούσουμε. Ακριβώς, user. Όλοι δεν είμαστε σαν τον Μπουρίνη και σαν την κυρία Τάνια, σαν την παρέα σας. Δεν είμαστε όλοι σαν την παρέα σας, μη μας μπερδεύετε.
Φέρετε ότι η Τζέννη να το λέει. Άσε τι λένε τα δικά μας στόματα. Φέρτε να πούμε. Επειδή παίζεις κουιζάκι. Τώρα επειδή θέλεις να παίρνεις λόγια, γιατί σου απάντησα, πάρ' τα φρύδια μου και δεν θα σου ξανααπαντήσω. Και συνεχίζουμε την εκπομπή. Θέλετε κάντε το ή όχι σίγαση, δεν με ενδιαφέρει. Οπότε τι μας την είπε, παιδιά, η κυρία που λένε ότι μίλησε, που ποιος θα την άκουσε κανείς, γιατί σήμερα μας αποθεώνατε με τον κύριο Γιάννη και βλέπατε τι γινόταν ο χαμός. Τώρα οι παραφωνίες από την τουαλέτα, ποιος έκατσε να ακούσει. Το παίζει και αυτή η παρουσιάστρια και ότι άνοιξε εκπομπή δηλαδή ή μίλησε και τρέξαμε να την ακούσουμε. Φαντάσου που αν δεν το έγραφε το προφίλ αυτό, ούτε καν θα το ξέραμε. Η ανύπαρκτη, η βρώμα, η ανώμαλη. Άσε φαίνεται και από το βλέμμα σου, αλλά τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Σύχαμα. Ξέρεις τι μου θυμίζει το πρόσωπό της? Θυμάστε ένα παιδικό που υπήρχε αυτός ο άνθρωπος? Όχι. Που ήταν ένα πολύ αδύνατο με μια μεγάλη μύτη. Έτσι μοιάζει αυτή η γυναίκα. Εμένα ξέρετε τι μου θυμίζει. Κάποτε ήταν άνθρωπος, συγγνώμη. Όχι, ένα παιδικό που ήταν. Εμένα μου θυμίζει τον Μπένι Χιλ στη φάτσα. Άμα βάλετε τα μούτρα του Μπένι Χιλ και οι χρωματισμοί της, νομίζω ότι ταιριάζει πολύ. Αυτός ήταν και εντάξει, είχε και χιούμορ, ήταν ηθοποιάρα. Αυτό το πράγμα είναι πράγμα. Έλα μωρέ τώρα να πούμε. Η λαϊκούρα που δεν έχει ούτε θηλυκό τίποτε και αυτά. Αλλά τέτοια λιτία, θράσος, πώς να το χαρακτηρίσω. Δηλαδή βγαίνεις στα social, κάνεις ό,τι κάνεις, προστάτευσε. Τι βάζεις του παιδιού τη φωτογραφία? Να δούμε τι. Ότι είσαι ένα σύχαμα. Ναι, να μας πει ότι γιορτάζουν μαζί. Καλέ, 45 χρονών είμαι, δεν θυμάμαι τον Μπένι Χιλ. Και θεωρούνταν τότε για την εποχή, ξέρετε, που βγαίνανε με μαγιό και αυτά, ότι ήταν, ας πούμε, πώς βγήκανε, είχε γυμνές, έτσι λέγανε τότε. Σοκαριστικό, ναι. Εντάξει, παιδιά, 49 είμαι εγώ, γιατί δεν μου το θυμάται και η Μπέλα. Σιγά. Αυτά για το σύγχαμα, οπότε πιστεύω να άκουσες κι εσύ, φιλιό, γιατί σου φάνηκε περίεργο. Καλά, Ηρώ, γιατί έτσι με αυτό το προφίλ, για αυτό το λόγο. Εσύ απλά δεν το ήξερες προφανώς αυτό το προφίλ. Όχι, παιδιά, δεν τα ήξερα ότι έγιναν όλα αυτά. Μα και αυτή έχει πει και για σένα. Απορώ τα χεράκια που σε περνούσε η γριά που έλεγε ότι κομμενιάζεις και κάνεις και ράνεις, και για σένα έλεγε. Και δεν την ξέρεις. Βρε, για όλους έχει πει, σου λέω. Με ξέρει και τι με γνωρίζει. Φυσικά σε ξέρει. Επειδή τα έχω καταγράψει κάποια πράγματα που έχουν υποθεί. Όταν μιλούσαν για μένα, η Κορομιλά δεν έχει πει κάτι. Για εμένα προσωπικά. Τους υπόλοιπους, ούτε αυτά και που εγώ λέτε. Ούτε για μένα είναι η αλήθεια. Όχι, γιατί φιλιό έχω πετύχει. Για σένα, Τζέο, επειδή ίσως τα βλέπα από εδώ και δεν πήγαινα από εκεί, δεν έχω παρακολουθήσει, δεν μπορώ να πω ψέματα. Και εγώ ξέρω, επειδή τα έχω παρακολουθήσει. Αυτό το προφίλ, ξέρετε, εγώ πότε το έμαθα? Όταν ήμουνα, αν θυμάμαι καλά, στο live της Στέλλας, με τη Στέλλα, και λέει από εκεί κράζει η Ελένη, και λέω ποια Ελένη με κάνει? Και λέει αυτό το προφίλ που είναι εκεί πέρα, λέει στην τέτοια. Εγώ δεν ήξερα την ύπαρξη, σου λέω. Και έτσι ξεκίνησα να το βλέπω αυτό το προφίλ και το έμαθα. Μπέλα, να σε ρωτήσω κάτι. Η Ελένη αυτή η Κορομιλά ήταν η αγαπημένη του Κορονάκου ή κάνω λάθος? Δεν το ξέρω αυτό, όχι, δεν τον πέτυχα. Γιατί δεν τον πέτυχε το Βασίλη. Ο Βασίλης δεν υπήρχε εδώ μέσα. Δεν ξέρω να σου πω. Όχι. Εγώ όσο μιλούσα με τον Βασίλη, δεν την... πριν ένα χρόνο και σου μιλάω, γιατί δεν μιλάμε. Δεν την ήξερα. Μπορεί να κάνω λάθος. Δεν ξέρω μετά, αλλά όχι. Όχι, φίλε μου, να σου πω κάτι για αυτά που είπε για μένα. Στο λέω ειλικρινά, δεν με νοιάζει. Αλλά το Σπύρο τον πει Φιόγκο, γιατί ρε φίλε, τι της έκανε ο Φιόγκο? Ναι, αυτό λέω, δεν έχω παρακολουθήσει. Γιατί? Γιατί βλέπουν ότι γιατί τον είπε η Ρο όταν λένε για το Σπύρο και σου λέει κάτσε να αναφερθούμε για να την κάνουμε. Και θα σας πω το timing που έγινε. Ναι. Η Φιλιό έχετε εδώ live, δείχνετε την Ελένη τη Σαυρουλάκη. Βγαίνω εγώ στο Γιάννη και λέω η Τάνια κάνει Red Bull τη Φιλιό που δείχνει φωτογραφίες της Ελένης.
σε μαθηματική ακρίβεια όπως το ακούς, μέσα στο επόμενο 5 λεπτό έχουν βάλει τη φωτογραφία του Σπύρου, έχουν κλείσει το Red Bull προς εσένα φιλιό και στα επόμενα 5 λεπτά πόσο μου έρχεται η ειδοποίηση από πάνω, βλέπω ότι η Ρο πρέπει να άνοιξε live και μπαίνουν να το τσεκάρουν. Ακριβώς αυτό το πράγμα έγινε. Για να καταλάβετε πώς θέλουν να τραβήξουν την προσοχή και ότι δεν προκαλούνε και δεν προκάλεσε η κυρία Τάνια. Γιατί έτσι πήγε η σειρά. Μα γι' αυτό γιατί το δεν συνέχισες να κάνεις το ρεντμπουλάκι σου μια χαρά και ήσυχα και ωραία. Αλλά θέλατε την Ηρώ. Και ξέρατε που να χτυπήσετε. Σου λέτε όταν αναφερόμαστε στο Σπύρο, αυτή νευριάζει και ανοίγει live. Έλα να το κάνουμε. Δεν βρίασα εγώ καθόλου. Εγώ απλά έδειξα τις φωτογραφίες της κυρία Ελένης, εκεί της Κορομιλάς. Τι παραγγέλνεις και τι σου έρχεται. Πακέτο. Καταλαβες. Εκεί το κομμενάκι της δίπλα που είναι, πρέπει να έχει δει. Αυτή τη μελαχρινή πρέπει να την έχει χωρίσει, πρέπει να έχει την άλλη την κυρία με το κοντό το ξανθό. Και εγώ δεν την ενόχλησα ποτέ. Άρχισε ο Τσίμπος να ανεβαίνει πάνω και να λέει κάποια πράγματα κάποιες μέρες. Και γυρνάει και λέει αυτή η κυρία, Βρακή δεν έχουμε στον κόλο μας, και λέει ότι μένει στην Εβραϊκή. Και της λέω, εκεί πάω το σκύλο μου για κούρεμα. Αν θέλεις, λέω, να βρεθούμε να πιούμε έναν καφέ, να σου δείξω αν έχω βρακή, να φορέσω δεν έχω. Και με μπλόκαρε. Οκ, αυτό ήταν. Και μετά αρχίζει. Και είδα αυτό τον μπάζο, την είδα αυτό τον μπάζο, αυτό τον πόγο, την είδα στο Κοσμοτέ. Και είναι 135 κιλά και είναι κοντή και είναι ένα 58. Αυτό το πέτυχα Ηρώ και νόμιζα, επειδή δεν το πέτυχα από την αρχή, νόμιζα ότι σε είχε συναντήσει στη Γερμανία και λέω καλά αυτή η Γερμανία είναι. Έλα πάνω. Τι γίνεται. Εγώ έχω να σας πω ότι... Ναι. Έχω να σας πω ότι μου ήρθαν κάτι πληροφορίες από πάνω. Άμα θέλουν να με κράξουν, να με κράξουν, χαίστηκα. Εγώ δεν το ξέρω. Εγώ πληροφορίες μου ήρθαν. Ότι αυτό που είπατε πριν ισχύει. Γεια σου Πολωνάκο. Αυτό που είπατε πριν ισχύει, έτσι μου είπαν. Δεν ξέρω, σας λέω τι μου είπαν. Εντάξει, ναι, εσύ λες τα σχόλια από θεατές που δεν θέλουν να προβληθούν. Αυτό που σου είπα πριν. Ναι, οπότε λέω αλήθεια, οπότε κάτι θυμάμαι σωστά. Έτσι. Δεν ξέρω, εγώ σου λέω τι μου είπαν τώρα. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Και αρχίζει που λες και λέει κάνει αυτό το παραλίλημα, γεια σου Απόλλωνά μου, λέει κάνει αυτό το παραλίλημα τέλος πάντων και εκεί που στο άσχετο, είδα λέει και το δικό της, λέει το Φιόγκο. Και λέει ποιο Φιόγκο, λέει τον άντρα της, λέει το Σπύρο. Εσύ, φίλε, τι φταίει ο Σπύρος, αλήθεια τώρα. Τώρα σαν τσακωθώ εγώ με τον... Εγώ να σου πω, Ηρώ, αν δεν έβγαινες, δεν είχα καταλάβει ποιος είναι. Να φανταστείτε, δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Κάποιες φορές το έχει δείξει, αλλά δεν το έχω συγκρατήσει. Αλήθεια. Ναι, εντάξει. Και το είδα και δεν έδωσε σημασία. Λέω ποιον έχουν τώρα. Και δεν ξέρω αν το είπα και στο live. Ότι έχουν κάποιο, όχι, δεν θυμάμαι. Ή σκέφτηκα να το πω και δεν το είπα, λέω άντε χέστο. Ή το είπα. Και μετά όταν άνοιξες εσύ και είπες, εκεί κατάλαβα. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, συγγνώμη, δηλαδή τώρα τσακώνομαι με τη Φιλιό, λέω τώρα ένα παράδειγμα, και θα βγάλω τον άντρα της στα παιδιά της. Τι μου φτάνει εμένα. Έτσι κάνουν μωρέ και εσύ. Άκου να δεις λίγο. Πριν λίγο η Τάνια μου αφιέρωσε ένα τραγούδι ότι είμαι πουτάνα, πόσους μπιπ παίρνω και πόσο κερατά τον έκανα. Το ξέρω, και εγώ γέλασα και χόρεψα. Είμαστε χωρισμένες εμείς, Φιλιά, το ξέχασες. Πού το πας και αυτό, μα ποιον κερατώνω, αφού είμαι χωρισμένη. Δεν αποφασίζουν ρε πούστη μου, τέλος πάντων. Τον εραστή. Άσε δεν έχουν αποφασίσει για μας. Θες εσύ κατευθείαν να βγάλουν πόρισμα για σένα που είσαι νέο τέτοια, νέα παρουσιάστρια. Περίμενε, έχεις χρόνια μπροστά σου. Εντάξει, όχι. Και αν φιλιό που με ξέρεις τόσα χρόνια εδώ στο διαδίκτυο και αυτά, έχεις δει πόσες φορές έχω πει ψέματα και αν έχω πει και δεν έχω πει. Φυσικά, Πελαγία, τουλάχιστον αν δεν είμαι σίγουρη δεν θα τα έλεγα. Είπα για τον Τζέο δεν ξέρω, για το Σίνερ δεν ξέρω. Το έχουμε πει 150 φορές. Μπορεί να μας λένε ότι είμαστε από το Instagram και είμαστε καριολάκια, μπορεί να λένε οτιδήποτε, αλλά ό,τι και να είμαστε, οι περισσότεροι εδώ μέσα γνωριζόμαστε και αν πεις εσύ π.χ. κάτι, ξέρω αν είναι αλήθεια. Αν σου πω εγώ κάτι, ξέρεις αν είναι αλήθεια. Ό,τι και να πει οποιοσδήποτε, τα φιλτράρουμε πλέον. Ναι, εντάξει. Μου έκανες πάσα τώρα για να λυθεί και αυτό το θέμα που όντως ήθελα να το θίξω σε συζήτηση. Όταν λέτε ήρθε εσείς από το Instagram, αυτή τη μαλακία που πετάτε, την έχετε σκεφτεί ποτέ να τη βάλετε κάτω, να τη ζυγίσετε αυτή την παπαριά σας? Ποιοι είμαστε από το Instagram, ξέρετε? Η Αλόχεν, η Μάχη, ο Απόλλωνας, θα σου πω. Εκεί από την Αντωνία οι παρέες.
Αυτοί όλοι δεν ήταν στο Instagram. Ποιοι ήμασταν στο Instagram? Εγώ, η Φιλιό, η Αλίκη, την Παγουρά, σαν κοινό. Εντάξει, και η Φιλιό δεν έκανε τέτοια, που σου βάλω την Παγουρά. Οι υπόλοιποι όλοι, η Νάνση ας πούμε, δεν ήτανε. Σε πόσες υποθέσεις μπλεχτήκατε? Δεν αναφέρομαι τώρα και τα ονόματα και μάχη και τέτοια. Αναφέρομαι στην Νάνση, στην Αντωνία και σε πόσους άλλους. Η Βέρα, ήσασταν στο Instagram? Όχι. Οπότε πώς λέτε ότι εσείς ήρθατε στο Instagram και κάνατε? Τι μαλακία είναι αυτή που λέτε? Γιατί η Τζέννη, ο Στεφανής, όλοι ήταν στο Instagram. Οπότε αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι μια παπαριά που σας βολεύει. Όλοι είμαστε το ίδιο, είμαστε το ίδιο που θέλω να καταλήξω. Και ότι δεν είναι χειρότερα τα άτομα του Instagram που λέτε και ξαναλέτε. Και όταν λέω χειρότερα εντός εισαγωγικών, εννοώ τις φασαρίες, το ένα, το άλλο και το παράλληλο. Καμία σχέση. Είναι μια ωραία μαλακίες, τα μαναφούκια εδώ μέσα. Πω μαλάκα, ό,τι να είναι. Είμαστε μετρημένοι, πρόσεξε, είμαστε μετρημένα άτομα, σου λέω, από το Instagram. Αυτοί που δεν είναι στο Instagram και είναι στο TikTok, δηλαδή ήταν τα φωτοστέφανα και δεν έχουν εμπλακεί ποτέ σε φασαρίες και πάντα τους παρακινούσαν τα 4 άτομα 5 από το Instagram. Ναι. Δεν ισχύει αυτό, εκεί θέλω να καταλήξω. Δηλαδή, η Βέρα, η Νάνση, σου λέω τα δυνατά ονόματα με τις φασαρίες, τις έργες. Ήταν στο Instagram, τους μπλέξανε, τι ήταν τα θόρ που τους μπλέξανε. Έλα σε παρακαλώ τώρα, εντάξει. Και θέλω να καταλήξω, όσοι ήταν στο Instagram, αν το πάμε και αριθμητικά αναλογικά, εδώ πέρα, από το TikTok, είστε περισσότεροι. Και έχετε μαλώσει και έχετε κάνει και βρυσίδια και γιατί όλοι ήτανε. Δεν έχουμε πιαστεί σε μαναφούκια. Οπότε αυτό, όποιος το λέει, είναι μια παπαριά. Πέρασε τόσα χρόνια, δεν έχει καμία σχέση το Instagram. Είναι παρελθόν, μια ωραία ιστορία που λέμε. Όχι, λένε ότι αυτοί από το Instagram φτιάξανε τις φιτιλιές και μπλεχτήκαν όλοι. Καμία σχέση, τα μαναφούκια είναι καινούργια. Αυτό λέω. Κάμοι και λένε και ψέματα. Ήμουν εγώ στο αυτόνομο. Άσε με ρε Πελαγία τώρα, μαλάκι. Άλλο και τούτο, άλλο και τούτο. Και το αυτόνομο τι ήτανε? Τώρα εδώ είμαστε στη Φιλιόλη και είμαστε παρέα και θα βαφτιστούμε, ξέρω εγώ, ουρανός. Τι ήτανε? Και αυτή ήταν μια παρέα και λέγομαστε αυτόνομο. Τι πάει να πει? Είναι ψέματα. Εγώ δεν έπρεπε να κάνεις αυτά τα live. Φαντάζομαι. Ήτανε κλιματική οργάνωση. Το έχουν θεοποιήσει. Δεν ξέρετε από πού βγαίνουν όλα αυτά. Από την μπλε αγαπητή ύπαρξη. Έλα τώρα. Αφού τα ξέρει όλα. Εσύ δεν το ξέρεις. Σε πείραξε μωρή μπλε καπότα, μωρή γαμμένα. Έρε σήμερα που έπεσαν τα TikTokια. Πούστη άντρα, μέχρι και στο Ουζερί Φρανς έτρεξαν για να βρουν βιντεάκια σου, για να δουν το στόμα σου, έλεγε. Το τι άκουσες, δεν φαντάζεσαι. Έριξε ο Τζέο TikTok στη μάχη, που έριξες? Το έριξε στο Σίνερ. Καταστράφηκες και εσύ. Ωραία, 2 TikTok στο Σίνερ. Έρε μόλις το είδαν. Ήταν η μπλε ύπαρξη αγαπημένη πάνω στον Μπαρμπαγιάννη. Δεν θες να ξέρεις τι έγινε? Γιατί ρε παιδιά αυτό το πράγμα? Έτρεχαν να βρουν βιντεάκια για να δουν ότι ο Τζέο είναι, πώς τον έλεγαν δεν θυμάμαι, στο Ζερί Φράνς και τα βιντεάκια και τους πληρώνει, τους πλήρωσε τώρα. Κάνεις διακίνηση μαύρου χρήματος κι εσύ, σαν και εμένα. Όχι διακίνηση, κάνει ξέπλυμα. Ξέπλυμα. Ναι, διακίνηση μαύρου χρήματος. Ξέπλυνα 1.000 ευρώ, δεν είμαι καλά. Ναι. Θα ξέπλυνες. Να προτιμήσετε, παιδιά, το σκύπ, το καινούργιο, το σκούρο το χρώμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μα είναι και αυτό. Ξέπλυμα με 1.000. Τι σοϊ ξέπλυμα είναι αυτό? Γιατί? Ούτε 5 λεπτή πλήση. Όχι, 1.000 Τζέο. 1.000 η Πελαγία. 1.000 εσύ. 1.000 εγώ. 1.000 το μπιζελάκι. Ορίστε. 5.000 μπαμπάμ. Αύριο επόμενη μέρα. Έτσι πάνε αυτά. Έχει μυαλό η κυρία Βικτόρια. Μην τη βλέπετε έτσι. Έχει μυαλό. Τα έχει βρει όλα. Φωστήρας. Μου θυμίζει τον Πίπα. Ο Πούστης ο άντρας, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ κύριε Τζέο, μαζευτείτε. Σας παρακαλώ, έχουμε εγκλήσεις. Μαζευτείτε. Το 13ο και να μου κάνει και μια έγκληση και να πάει να κάτσει και στον άξονα. Η αγάπη. Το 13ο Κιβώτιο, εκεί θα είναι κύριε Τζέο. Ναι, και εκεί χαμός. Και με δάφτη. Ναι. Πέταξε κι εσύ 2 TikTok. Μα τι να σου πω και εσένα. Τι να σου κάνω κι εγώ. Να ξεματιαστείς. Εγώ με την Τζέννη δεν κοιτάζαμε. Εγώ με την Τζέννη
Ναι, εγώ με την Τζέννη δεν κοιτάζαμε οθόνη και ξαφνικά αναστατώθηκαν από εκεί. Κάλε, λέμε τι γίνεται, ψάχναμε να βρούμε τι έγινε και λέγαμε είναι στο live της μάχης και παρακολουθούν τα δώρα. Δεν είδαμε ότι πέρασαν τα TikTok από πάνω. Άιντε Μπάρμπα, λέω, είσαι μέσα στο live της μάχης και παρακολουθείτε τα δώρα. Α, στις μάχες το έριξε. Α, δεν τα είδα. Ναι, παιδί Της μου, μάχης στο κατάλαβα. live. Του Ναι. Δήμητρα Γεωργούλη. Δεν τα είδα. ρε. Στη Δήμητρα Γεωργούλη, σωστά. Άλλο και τούτο, Παναγία. Ποια είναι η Δήμητρα Γεωργούλη, Παναγία μου? Η Δήμητρα Βρήκαν τη Γεωργούλη. μάχη. Ναι, για πες, εσύ πες τα. Είναι η Δήμητρα Γεωργούλη, λέει, δεν τη λένε μάχη κανονικά. Και ήταν χοντρή, λέει, πολύ παλιά και βρήκε τις φωτογραφίες του γάμου της. Καμία κατάσταση δεν. Α, Δήμητρα Γεωργούλη. Με Και τον αυτή είναι Γεωργούλη μια τον ηθοποιό. ξαδέρφη της μάχης. Επίσης να πω και το έγινε άλλο, πρόγραμμα, λέτε, θα κατάλαβες. πάρουμε τηλέφωνο τους γονείς σας, τα παιδιά σας, τη γιαγιά σας. Τώρα με την κυρία Κορομιλά να πάρουμε εμείς τηλέφωνο σε όλο της το σόι. Να δείξουμε αυτά που κάνει εδώ μέσα. Κυρία Τάνια, θα σου αρέσει? Να πάρουμε στη σφιλενάδα σου που χτυπούσε παλαμάκια και σε συμβούλευε. Ναι, να πάρεις Τάνια, όχι. Το δίκαιο είναι να πάρεις. Και σε έλεγε έτσι και το Μπουρίνι. Και τι προχθές μιλήσατε με το στόμα σας όταν αναφέρθηκε για τη Φιλιό και είπε και το Μπουρίνι και οι άλλοι. Ναι, Τάνια, καλό είναι να πάρεις. Ναι, όντως να πάρεις. Να την πάρω πάρουμε τηλέφωνο, τώρα να κι πάρω την εμείς, Ελενίτσα τηλέφωνο. να την κόρη πάρουμε της να δούμε καλύτερα. από το Facebook πώς κάνετε εσείς όλους τους συγγενολόι και αυτά και να πάρουμε τηλέφωνα. Είναι ωραία. Άρε, κουράδες, Τι είπε, Φιλιό, θα πάρει τον πατέρα στον Κυρθόδωρο? Τον Κυρθόδωρο. Ναι. θα πάρει. Ναι, η θα κυρία πάρω Τάνια εγώ θα πάρει το Θόδωρο τηλέφωνο, τον πει σε μαλώσει. τι κάνω εδώ μέσα στο TikTok. για τα Εντάξει, καμώματα. κυρία Ελένη Αγριούς, θα πάρω εγώ την Ελενίτσα τηλέφωνο την κόρη σου. Να της τα πω τι κάνεις. Πάω έξω από το σχολείο να της τα πω. Θέλεις? Αλήθεια. Εγώ το είπα και το δήλωσα. Εδώ μέσα δέχομαι να μου πείτε ό,τι θέλετε. Όλη μέρα να με κάνετε πρόγραμμα, πουτάνα να με ανεβάζετε, καριόλα να με κατεβάζετε. Πιάστε όποιον θέλετε, τον άντρα μου, τα παιδιά μου, τη μάνα μου, τον πατέρα μου. Δεν θα θυχτεί κανένας. Εάν νιώσω ότι έχετε αγγίξει έστω το παραμικρό, είτε με τηλέφωνο είτε οτιδήποτε από κοντά, εννοώ ότι έστω και με τηλέφωνο, ξαναλέω, ενοχλήστε κάποιον δικό μου, μετά η σκατόβλαχα θα λάβει άλλα μέτρα. Ξέχασα να σας πω. Εδώ όμως. μπορείτε να κάνετε παπάδες. Σωστή. Εγώ φίλε. το έχω αποφασίσει αυτό. Εγώ λειτουργώ έτσι. Εσύ ηρώ αλλιώς. Αυτή είναι σπήρα, παιδιά. Είναι Σωστή, σπήρα. σωστή φιλιό. Έχω ξεχάσει όμως. Οργάνωση είναι που εκβιάζει σπίτια και άτομα. Ποιος ξέρει Σωστά. από πίσω τι λεφτά πέφτουν και κάνουν αυτές τις κινήσεις. Πέφτουν λεφτά. Ξέχασα να σας πω όμως ότι αγαπάμε Άσπα και Κώστα πολύ. Εννοείται πάντα, δεν το συζητώ. Πάντα. Εννοείται, πάτε καλά. Εννοείται. Φυσικά, γιατί τι μας έκαναν τα παιδιά, εννοείται συμπαθέστατα είναι. Ποιον θα ρωτήσουμε ποιον θα συμπαθούμε. Αλλά Εγώ τους Παναγία. περιμένω πάντως, μου είπαν ότι θα ανέβουν κατά πάνω. Τα περιμένω τα παιδάκια μου, τα όμορφα. Θα έρθουν να πιούμε καφεδάκι. Ειλικρινά μου, Μπιζελάκι δηλαδή τι μου. να σου πω, κουφάθηκα, κάνω τέτοιες μαλακίες. Δεν περίμενα ρε παιδί μου ένα προφίλ hate που βρίζει τόσο, που είναι τόσο σύχαμα, να μου έχει φωτογραφία τα παιδιά του δημόσια. Δεν βλέπεις τι κάνεις ρε βλαμένη, τι βάζεις τα παιδιά φωτογραφία. Να τα λυπόμαστε, γιατί αυτό ένιωσα εγώ. Όταν το είδα το λυπήθηκα. Μα και της κόρης της το... Ναι, θα έρθει, πες το. Μα Εγώ και της είδα ένα κόρης της. παιδάκι που το έκανα ηλικία πάνω κάτω στην κόρη μου εκεί, δεν ξέρω, 13, 17, 15, εκεί μέσα. Εκεί Εμένα η πρέπει κόρη μου να είναι 17. Και ειλικρινά βλέπω τέτοια συχάματα, μπορεί να ήμουν και χειρότερη, αλλά επειδή τα βλέπω καλύτερα τέτοια παιδιά είναι. συχάματα, λέω μη γίνεσαι σαν αυτούς. Μα να σου πω κάτι, και το προφίλ της κόρης της ανοιχτό είναι. Δεν μπήκα. Εγώ είχε μια φωτογραφία που είχε ένα κοριτσάκι που έλεγε ότι τέλος πάντων έχουν μαζί την ίδια μέρα γενέθλια, γιορτή, κάτι τέτοιο. Γιορτή. Ναι. Δεν ήταν μικρό σε ηλικία. Εκεί ναι, τώρα Ενώ είναι όχι μεγάλο. παντρεμένο, εκεί θέλω να καταλήξω. Όχι, δεν είναι παντρεμένο. Ναι, εγώ το έκανα εκεί, δεν ξέρω, 15, 17, 10, κάπου έτσι τώρα φευγαλέα το είδα, δεν έκατσα να κάνω. Μόλις το είδα ταράχτηκα και το λυπήθηκα, ναι, σας το λέω. Εγώ δεν θέλω η κόρη μου, άλλο να πούνε, εμένα η κόρη μου όταν θα με δει, δεν θα είμαι σενιαρισμένη, θα φοράω τις κλειστές μπλούζες, θα με πει πώς είσαι έτσι αγριά καλέ, τι σου όπως κανονικά. Έτσι το θεωρεί, έτσι μεγάλος, έτσι έμαθε το παιδί.
Έχει μία μάνα που τη βλέπει στο σπίτι, δεν τη βλέπει να ξενυχτάει, να αρπάζει ψωλές, όπως κάνετε εσείς σκουπίδια και γνωρίζεστε από εδώ μέσα γκόμενους, άντρες τους πιάνετε γκόμενους, πηγαίνετε 5-10 φορές ένα μήνα, 5 μήνες και μετά άντε γεια. Εγώ δεν έχω δώσει τέτοια δικαιώματα στην κόρη μου. Οπότε ό,τι και να λέτε, δεν θα με ενοχλήσει, γιατί βλέπει το παιδί. Και μην μου λέτε ότι όταν μιλάτε δεν ακούν τα παιδιά και κάνουν και ράνουν και αυτά. Θα είναι σπάνιες περιπτώσεις. Θα είναι πολύ αργά, θα είναι κλειστή η πόρτα και. Όταν είστε όλη μέρα εδώ μέσα, φυσικά και ακούνε τα παιδιά σας. Και τι ακούνε όταν εσείς κάνετε και λέτε αυτές τις βρωμιές. Δηλαδή, άμα ακούει εμένα τώρα το παιδί μου να λέω για άλλη γυναίκα, να λέω για βίζιτες, για τέτοια, την κόρη σου, την πηδάνε. Τι θα πει το παιδί μου. Αυτά που κάνεις εσύ δηλαδή, που έλεγες εσύ Ελένη, όταν είδα την κόρη σου προσωπικά το λυπήθηκα το παιδί που έχει τέτοιο σύγχαμα μάνα. Ναι, και να ήθελα να πω κι εγώ 1000 να κάνω, δεν θα το κάνω, όχι γιατί θα έχω φωτοστέφανο και είμαι καλή, γιατί βλέπω τον εμετό που με προκαλείς και δεν θέλω να γίνω σαν εσένα. Είστε παραδείγματα προς αποφυγή. Αλλά το καταευχαριστήθηκα σαν πούστης, σε πληροφορώ, όπως με την ανακάλυψη της μάγιας που μου την έδωσε η κοντή. Το καταευχαριστήθηκα γιατί το παίζετε μαγιά, δεν θα βρείτε, δεν θα κάνετε, βρίζετε, προκαλείτε σχρά και τη φάγατε τώρα. Τον άξονα τον φάγατε καλά, όπως λέει και ο Τζέο. Ωραία η έκφραση, την υιοθετώ και θα τη χρησιμοποιώ. Καθίστε στον άξονα, πάρ' τον από τη μία πλευρά μέχρι την άλλη, να σε κάνουμε σουβλακοντοσούβλια για το Πάσχα. Τον πήρες καλά τον άξονα. Και μη μας πεις ότι δεν με νοιάζει και αν ήθελα να κρυφτώ θα κρυβόμουν, γιατί θα εμφανιζόσουν από την αρχή και θα έλεγες όπως μιλάμε εμείς με τα πρόσωπά μας και θα λέγαμε στα αφρίδια μου, δεν πάει να μας κάνεις ότι θες, κάνει ότι γουστάρεις, σχέστηκα. Εκεί θα ήσουν μαγκιόρα. Ενώ εσύ ήσουν μια κλασσομπανιέρα. Καθόσουν πίσω από το πληκτρολόγιο, γελούσες σαν την κολόγρια, σαν την. Πώς είσαι, ξέρεις ποια μου θυμίζει? Στα στρουμφάκια που έκανε εκείνη τη μάγισσα κλοκλό που είχε και τα μαλλιά της, εκείνο το κοντό χοντρό, εσύ είσαι στο ψηλό χοντρό, μια άντρο γυναίκα, εκείνο εκεί, με την γλυμμένη αγελάδα στη μέση χωρίστρα, σαν γλυμμένη αγελάδα το μαλλί πατημένο. Ο αστράγαλός σου είναι σαν τον κόλο μου και την περιφέρειά μου, μπορώ να πω, γιατί δεν το σχολιάσαμε τον αστράγαλο. Τώρα που μπήκα είδα τις λεπτομέρειες. Το πρόσωπό σου είναι ένα κρεμασμένο δέρμα, το ντύσιμό σου είναι εντελώς μπανάλ. Είσαι από τις παλιές τις γκόμενες της δεκαετίας του 80 με τα πέτσινο, το παντελόν και αυτά. Δεν μπορείς να υποστηρίξεις τέτοιο ντύσιμο, καταρχάς να στο πιάσουμε από εκεί, εντάξει. Δεν μπορείς να υποστηρίξεις τέτοιο ντύσιμο. Είσαι και σαν τον κόλο της μαϊμούς στο πρόσωπο. Γι' αυτό με ζήλευες που είμαι λουλουδάκι. Δεν φοράω τις κρέμες μας της κατσαφάδου και αυτά. Και εσύ και έλεγες κιόλας ότι είσαι και μικρότερη από μένα. Εγώ λέω είμαι πιο ωραία από σένα. Κοίτα τι φρέσκια που είμαι. Είχε εκεί την παλιοφωτογραφία της παλιά. Και έλεγε κοίτα τι φρέσκια, τι ωραία είμαι και είμαι μικρότερη. Αυτό ονειρευόσουνα, ότι είσαι 37 χρονών και 38 μωρή. Γεροξούρα, γεροξούρα. Και δεν θα σχολιάσω τη θηλυκότητά σου και τα υπόλοιπα. Τα ψαλίδια Singer. Δεν υπάρχουν ψαλίδια Singer, νομίζω είναι και η καλύτερη μάρκα. Από μηχανές ξέρω, από ψαλίδια δεν ξέρω, θα το ερευνήσω. Αν και έκανα μαθήματα μπουρντα τα πατρών. Και εγώ ραπτικές μηχανές ξέρω με αυτή την επωνυμία, δεν ξέρω για ψαλίδια. Έχουν βγάλει και άλλα πράγματα, γι' αυτό το... Κοίτα, Πελαγία, μα ψάχνουν για ψαλίδια να κοιτάξουν μια φίλη τους από εκεί. Ναι, οι μάρκες νομίζω έχει τέτοια. Η Singer νομίζω έχει και ψαλίδια, αν δεν κάνω λάθος. Και να σου πω, θέλω ένα καλό ψαλίδι. Άμα έχει Singer θα... Προχθές πήρα. Έχω ψωνίσει από site τέτοια. Πήρα αυτό το ρολό που κόβει στο πανί του ύφασμα, το κάνεις. Τέλος πάντων, άσχετα. Οπότε καταλαβαίνετε. Έτσι, φρεζάρω τώρα και... γιατί όλα θέλουν υπομονή. Όλα έρχονται, παιδιά, μπροστά μας. Ναι, λέει θα με ανακαλύψει, ναι. Είπε ότι έχω άντρα, ότι τραβιέμαι με το φορτηγατζί και είμαι άπλητη. Γιατί έλεγε άπλητη τη Βασούλα και ανταπέδωσα κι εγώ.
και η Βασούλα. Και έλεγε 1.002. 1.002 έλεγες για τη Βασούλα και αυτά. Και γιατί την αναφέρω? Γιατί πιο πολύ και εκεί πέρα έδινε πόνο και στη Βασούλα, τώρα που μου ήρθε η φλασιά, και είχες ένα ύφος ότι δεν θα σε ανακαλύψουνε. Κατάλαβες? Βλήμα. Απλά δεν είχε ασχοληθεί κανείς έτσι μαζί σου εντατικά, δηλαδή να πει κάτσε να δούμε αυτή η κουράδα ποια είναι. Κατάλαβες? Δεν δίναμε σημασία. Έλα όμως που βρέθηκε η Ρο να ασχοληθεί, σου λέει για κάτσε μωρή, σαν πολλά μας τα πες. Άγγιξε σημεία που δεν έπρεπε να αγγίξεις και ορίστε. Και σε συμβούλευσε η κολλητέ σου, τώρα μην εξαφανίζεσαι, θα δείξεις δειλία. Εδώ είμαστε reality, δεν πρέπει να χάσουμε. Μην δείξεις φόβο. Κατάλαβες, η άλλη ψυχοπαθής έλεγε τα δικά της και ό,τι να είναι. Και να τη χαίρεστε εσείς οι μανούλες, παύλα φίλες της Ελένης, πώς μιλούσε και για παιδιά και για βίζιτες και για τέτοια, εντάξει, να τη χαίρεστε. Αλλά οι πιο πολλές, άμα το καλοσκεφτώ κιόλας, τι μάνες τα έχουν κάνει τα παιδιά τους. Δεν είδα να τα στηρίζουνε. Και δεν αναφέρομαι μόνο στη συγκεκριμένη, έχει πολλές, αλλά τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Όχι, γιατί αυτά μου τη δίνουνε, φιλιό. Εντάξει, βρίζεις, κάνεις αυτά. Δεν μ' αρέσει να δω οποιοδήποτε προφίλ να είναι έτσι hate, να βρίζει εσχρά ιδέα, να είναι τέτοιο σιχαμένο και να έχει μπροστά η φωτογραφία από τα παιδιά. Δεν το δέχομαι. Ναι, καταλαβαίνω πώς το λες, δεν είναι καλή εικόνα, ναι. Ναι, τι το βάζεις δηλαδή. Είναι δικαίωμά σου να μπει στα social, να είσαι το hate, το χειρότερο προφίλ, ναι, το χειρότερο μαζί σου. Κάνε ό,τι θες, τι με νοιάζει, δικαίωμά σου είναι. Αν θέλω εγώ να ασχοληθώ, να αρπαχτώ μαζί σου, είναι δικό μου θέμα. Δική μου η ευθύνη. Αλλά ρε πούστη μου, για ποιο λόγο ανεβάζεις, ας πούμε, φωτογραφία παιδιού? Ποιος ο λόγος, πες μου. Μόνο μία εξήγηση δίνω. Δεν περίμενες ούτε στο 3 εκατομμύριο να σε ανακαλύψουνε. Αλλιώς δεν μπορώ να εξηγήσω. Αλλιώς μετά έχεις πρόβλημα. Αυτά που σκέφτηκες για τη δική μου κόρη και για μένα, είσαι ανώμαλη, διαστραμμένη. Και αυτό με τα παιδιά, μωρέ, υπάρχουν τόσες λέξεις να βρήσεις, να θίξεις, να χαρακτηρίσεις. Ρε, και μία μάνα, εγώ σου λέω ότι μία μάνα κάνω εγώ το επάγγελμα, ναι, και δουλεύω και είμαι, ναι. Τι δουλειά έχεις να πεις ότι κοίτα, βγάζεις εσύ το παιδί σου και το κάνεις έτσι και έτσι? Πού κολλάει αυτό? Ναι, αυτό σου λέω, ναι, αυτό σου λέω. Άρα εδώ μιλάμε για διεστραμμένα μυαλά, δεν υπάρχει άλλη τέτοια. Και λίγο η εμφάνιση, το πρόσωπό της φαίνεται αυτό το αγριεμένο το τέτοιο, λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Εντάξει ρε παιδιά, κάποια άτομα κάνουν και μπαμ. Άμα τα συνδυάσω όλα μαζί, ναι. Θα μου δώσεις μια εικόνα περίεργη και επικίνδυνη. Στο διάλογο να πας η χάμα της κοινωνίας. Μου κουνούσε το δάχτυλο να πούμε, τη διάρκεια να πούμε, από γαστρεντερίτιδα, η τελειωμένη. Θεούλη μου. Ναι, εκείνη το αναφέρω από γαστρεντερίτιδα που είναι σκέτο νερό. Αυτό είναι. Μιας και κυκλοφορεί η γαστρεντερίτιδας. Να σου πω κάτι, δεν ασχοληθήκαμε πολύ με τη γαστρεντερίτιδα. Γάμισε το τώρα. Όχι, γιατί ακούστηκαν πράγματα που δεν έχουν ξανακουστεί, Ρο, γι' αυτό. Και εγώ ταράχτηκα που είδα, γι' αυτό έγινε τώρα, όχι τίποτε τέτοιο. Το είδα τώρα. Και έμεινα, εγώ δεν μπήκα και προχθές που το δείχνανε εκεί πέρα τέλος πάντων και το βλέπαμε. Δεν έκανα τον κόπο να μπω, πραγματικά. Και ακούω τώρα την φιλιόπλεα βάζουν τραγούδι και αυτά και έχουν βάλει και το Σπύρο και τέτοιο. Και λέω, για να δω ρε, αυτό το βούρλο ρε, εσύ τι τέτοιο είναι. Έλα μωρέ, το μπουρίνι είναι τώρα, δεν ξέρεις τώρα. Να σου πω κάτι, το μπουρίνι κάνει πολλές μαγκές. Δεν ξέρει όμως ότι πάει Κρήτη, τα βάζει με κριτικούς, έχει βάλει με κάτι άλλα παιδάκια, τους έχει βάλει γκέι, τους έχει κάνει. Κάποιος θα βρεθεί μουρλός, αλλά
αυτό το φιόγκο θα το βάλει η Μπουρίνη όταν θα έρθει εδώ στην Ελλάδα. Εδώ στην Όχι, Κέρκυρα. να σου μαζί πω με τον κάτι. Έκτοτο. Πριν 2 χρόνια τόσο, το είχε πει και ότι ο άντρας της ανήκει σε μια οργάνωση στην Αθήνα, στην οποία συμμορία οργάνωση, τι στο διάλογο είναι, στην οποία ανήκουν και άτομα από εδώ μέσα. Και όταν ήρθε σε σύγκρουση το Μπουρίνι με ένα από αυτό το άτομο, το οποίο τώρα είναι φίλοι με αυτό το άτομο, όταν γύρισα και είπα εσύ έτσι και έτσι να μην σε πειράξω και σου λέει δεν γίνεται γιατί είμαστε και οι δύο σε αυτή την οργάνωση, γι' αυτό αυτή πουλάει μαγκές και δεν πρόκειται, λέει, δεν αφήνουν τα μεγαλύτερα στελέχη να αρπαχτούν μεταξύ τους 2 μέλη. Τι οργάνωση, δηλαδή, τι οργάνωση. Δεν ξέρω τώρα, συμμορία, οργάνωση, τι να σου πω τώρα. Ό,τι μου είπαν σου λέω, δεν τα Η οργάνωση ξέρω. της κότας. Να σου πω, εσύ βλέπεις τον κουρασανάκια έτσι όπως είναι με τα μούτρα που έχει, αυτό που κάνει εκεί Δεν μέσα. ξέρουμε τι θελήματα κάνουν και που είναι ο καθένας μπλεγμένος. Μπορεί, ναι. Γιατί Εντάξει, εσύ ναι, βάζεις ναι. το χέρι σου στη φωτιά. Ο Όχι, καθένας δεν μπορεί να κάνουν ο καθένας τα θελήματα χωριστά, να έχουν χωριστές δουλειές. Εσύ μπορεί να κάνεις αυτό, άλλος αυτό, άλλος αυτό. Μπορεί. Μπορεί να τον έχουν, παράδειγμα, για μεταφορέα. Μπορεί να τον έχουν για τσιλιαδόρο. Ξέρω εγώ ότι στο διάλογο κάνουν αυτά τα τέτοια, τα κυκλώματα. Αλλά ανήκει σε κάποιο κύκλωμα. Μπορεί. Τι να σου Μην πω. μου πείτε ότι λέω ψέματα. Εντάξει. Όχι, αν το λες έτσι θα είναι. Και επειδή ανήκει και ένα άλλο άτομο σου λέω που παλιά είχαν μπιφ και έκανε, γι' αυτό το λόγο ότι δεν πρόκειται να με πειράσει. είναι γιατί μασονάκια. είμαστε στο ίδιο. Μήπως είναι μασόνοι, γιατί Δεν είναι ξέρω, κακό να όχι, δεν μου ανέφερε. Μου ανέφερε σαν να είναι, ρε παιδί μου, συμμορίες της νύχτας, νυχτόβια και τέτοιοι. Τώρα δεν ξέρω τι κάνουν και τι δεν κάνουν και ποιος ο σκοπός της ομάδας, γιατί εγώ δεν ρωτάω, πάντα αφήνω και μου λένε ό,τι θέλουν να μου πούν. Και μου είπαν, και η συζήτηση ανοίχτηκε πάνω σε αυτό το θέμα, ότι εσύ μη σε κάνει τίποτε, ας πούμε, ο Κρουασανάκης, γιατί τότε έβγαινε ο Κρουασανάκης και τον απειλούσε τον άλλον, να κατάλαβες, και θα έρθω και θα σε κάνω και θα σε ράνω και του λέω μαλάκα. Τότε δεν τα είχαμε συνηθίσει και αυτά τα σκηνικά, ήταν τα πρώτα βήματα. Και εκεί πέρα εγώ ανησύχησα, λέω τι γίνεται και εκεί μου εξήγησε και μου λέει ο άλλος μην ανησυχείς γιατί ανήκουμε στην ίδια ομάδα και απαγορεύεται, αλλιώς μετά θα έχει πρόβλημα. Κατάλαβες, γι' αυτό το Μπουρίνι βγαίνει, τότε έτσι μου είπε κιόλας επιλέξει, γι' αυτό βγαίνει αυτή και πουλάει μαγκές εδώ μέσα. Αυτό. Έχω κλάψει με το εθνικό εγώ, λέει, εγώ το μόνο κύκλωμα που ξέρω είναι το τριφασικό. Δεν μπορώ. Δεν τον είδα γιατί βλέπω και ένα έργο μαζί με αυτό. Παναγία μου, να το εδώ είναι ο συντονιστής μου, Παναγία μου. Θα πρέπει να ηρεμήσουμε λίγο εδώ μέσα σοβαρά τώρα, γιατί θα γίνει κακό. Δεν υπάρχει περίπτωση γύρω να μην γίνει κακό. Θα γίνει κακό και τότε θα χαλαρώσουν τα πράγματα. Κοίταξε να σου πω κάτι, φιλιό, να σου πω τώρα αντικειμενικά. Ναι, κατάλαβα. Να σου πω κάτι. Κοίταξε να δεις, κάποιοι άνθρωποι πίσω από το γυαλί λένε πολλά πράγματα και λένε άσχημα πράγματα. Τώρα το να βριστούμε δεν τρέχει τίποτα. Τώρα να πεις όμως σοβαρά πράγματα για κάποιους ανθρώπους. Κοίτα να δεις, κάποιον θα γυρίσει. Ναι, αγάπη. Θα βρεθεί ένας τρελός πιο τρελός από σένα και δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Ναι. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, εχθές είχε βάλει κάτι παιδάκια, είχαν φτιάξει βίντεο που φιλιώσανται, κάτι κριτική και αυτά. Δεν είναι όλοι. Εντάξει. Είναι κάπως τα πράγματα. Δεν είναι όλοι, ξέρεις, ότι εντάξει, έγινε, τέλος, τελείωσε, δεν θα τη βρω. Μάλιστα. Σε που μου στέλνεις μηνύματα, τα διάβασα, μάλιστα. Ναι, Ρώμ, σου έστειλα μηνύματα, πριβέ. Ναι, γι' αυτό Φωτία. Γιατί το λες, εγώ δεν είπα τίποτα. Εγώ είπα αυτός που μου έστειλε μήνυμα. Όχι, έστειλα και εγώ να τα δεις. Όχι, σας το έλεγα κιόλας για να το δεις, γιατί εντάξει, δεν μιλάμε και μπορεί να μην το δεις. Όπως εγώ, όταν δεν μιλάω με άτομα, αυτά δεν παρατηρώ τα μηνύματα, παιδιά. Όχι, τα βλέπω. Αυτά που θέλω να δω, τα βλέπω. Ναι. Αυτά που θέλω εγώ να δω, τα βλέπω. Που ξέρεις, μπορεί να μου συμβεί κάτι επειδή μίλησα. Παναγία μου, χτύπα ξύλο, για να γνωρίζεις. Άι, μωρή τρελή από εκεί. Άι, μωρή τρελή από εκεί. Πού δεν ξέρουμε εδώ με τόσους διαστραμμένους, παιδιά. Τώρα πλέον δεν εμπιστοσύνη σε κανέναν. Δεν είδατε εδώ τα θέματα που βγαίνουν στο ίντερνετ με το εξωτερικό και με αυτά που Όχι, εγώ συμφωνώ σε αυτό. Ποτέ δεν ξέρεις.
Ποτέ δεν ξέρουμε τι, επειδή μιλάμε εδώ και γελάμε, πού ξέρουμε ο καθένας τι ανώμαλος και τι τρελός. Και άσε αυτά, από τα βρυσίδια που λένε και τα πράγματα, βλέπουμε τι σκέφτεται ο εγκέφαλός τους. Εγώ, ας πούμε, το Μπουρίνι, παιδιά, το έχω πει και άλλη φορά, είναι ένα προφίλ που τα βρυσίδια και αυτά που έχει πει, εγώ 45 χρονών δεν τα έχω σκεφτεί την ύπαρξή τους, πώς να σου πω. Μιλάμε για τέτοιο πράγμα. Οπότε γιατί δεν εμπιστεύουμε κανέναν, με την έννοια ότι δεν ξέρεις τι είναι ο καθένας εδώ που μιλάει και κάνει. Επειδή μιλάμε και έχουμε στις αναστροφές. Πόσα εγκλήματα γίνονται και αυτά και βγαίνει στη γειτονιά και όταν κάνουν ρεπορτάζ λένε ήταν το καλύτερο παιδί ή η καλύτερη κοπέλα. Ξέρεις. Ναι, ναι, έχεις δίκιο. Οπότε δεν ξέρουμε και με αυτές τις διαστραμμένες από εκεί και αυτές τι είναι η καθένα. Ναι, τώρα εντάξει, τον Μπουρίνι έχει και πολύ διαστροφή πάνω του εδώ που τα λέμε. Αυτή νομίζει είναι εντάξει, στο η Γερμανία reality, τώρα ζει τον Μπουρίνι τώρα. Τι θες να έχει τώρα. Έλα, εντάξει. Τα ευκόλως εννοούμενα παραλείπονται. Πάω να κοιμηθώ. Φιλάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλείνω κι εγώ. Καλή ξεκούραση. Φιλάκια πολλά. Καλό βράδυ, παιδιά. Γεια σας. Καληνύχτα, Ηρώο. Καληνύχτα. Άντε πάμε να κλείσουμε. Ναι, φιλιά. Φιλάκια πολλά, καλό ξημέρωμα. Φιλάκια, παιδάκια μου. Επίσης. Καληνύχτα, γεια. Bye.